αλλά υπάρχουν ιδιαιτερότητες, έτσι, πάνω απ' όλα. Εμείς θα επικεντρωθούμε στο κομμάτι του ψηφιακού τομέα. Η πληροφορική ιδιότητα σήμερα και οι ανησυχίες των χρηστών, έτσι, πώς δηλαδή παγκοσμίως ή σε κάθε χώρα υπάρχουν οι χρήστες και αναγνωρίζουν ότι υπάρχει κάποιο πρόβλημα με το κομμάτι του privacy και τους ανησυχεί το κομμάτι της πληροφοριακής ιδιωτικότητας. Οι προκλήσεις που υπάρχουν για την προστασία της πληροφοριακής ιδιωτικότητας στη σημερινή εποχή. Έτσι, μπορώ να πω πολύ συνοπτικά προκλήσεις οι οποίες πηγάζουν από το Internet of Things, επειδή όλα τα δεδομένα είναι συνδεδεμένα μεταξύ τους, ότι υπάρχει integration, ότι υπάρχει το διαδίκτυο με πολύ γρήγορες ταχύτητες. Ανεβάζεις κάτι, μπορεί να είναι βίντεο αυτό για παράδειγμα, μεταβάζεις βίντεο τον εαυτό σου και θα ανεβεί γρήγορα στο διαδίκτυο, γρήγορα θα διανυμηθεί σε άλλους τρίτους πόρους. Οπότε αυτό δημιουργεί διάφορα προβλήματα και προκλήσεις οι οποίες παλιότερα δεν υπήρχαν. Έτσι. Δεν μπορούσε να διαμοιράζεις καν βίντεο του εαυτού σου γιατί είχες πολύ χαμηλές ταχύτητες διαδικτύου. Οπότε δεν προέκυπταν και αυτά τα προβλήματα. Οπότε τώρα υπάρχει ένα νέο πλαίσιο έτσι, τεχνολογικό που δημιουργεί πολλές προκλήσεις για το πώς θα προστατεύσουμε την ιδιωτικότητα. Στο κομμάτι της έννοιας της πληροφοριακής ιδιωτικότητας, έτσι, στη σημερινή ψηφιακή κοινωνία, είναι βασισμένο στο βιβλίο του κ. Λαμπρινουδάκη, Μήτρου, Γκρίτζαλ και Κάτσικα, στο προστασία της ιδιωτικότητας και τεχνολογίες πληροφορικής και επικοινωνιών, τεχνικά και νομικά θέματα. Η προστασία της ιδιωτικότητας στην πληροφορική και στις επικοινωνίες, η νομική διάσταση. Γενικότερα στο κομμάτι της ιδιωτικότητας θα δείτε έτσι και στα μαθήματα που μπορεί να βρείτε online, DPO, specialist ή οτιδήποτε, κατά κύριο λόγο αρχίζουν και μιλάνε περισσότερο για δικηγόρο, για νομικά θέματα πάνω στο privacy. Ακόμα και για την ασφάλεια, δηλαδή, πολλές φορές που έρχονται και με ρωτάνε εταιρείες, αρχίζουν και μιλάνε για τα νομικά θέματα της ασφάλειας, αφήνοντας το κομμάτι του τεχνικού λίγο προς τα έξω. Γιατί προφανώς το νομικό είναι έτσι κάτι το οποίο καίει και είναι πολύ μεγάλο ζήτημα για μια εταιρεία, για έναν οργανισμό, αν νομικά καλύπτεται από αυτό το κομμάτι. Αλλά πολλές φορές η αντίληψη της ασφάλειας και ειδικότερα της ιδιωτικότητας δεν φτάνει στο ότι μπορεί να υπάρχει τεχνικό πεδίο πάνω στην ιδιωτικότητα ή ότι υπάρχουν τεχνικές υπηρεσίες οι οποίες ενισχύουν την ιδιωτικότητα. Μένει στο κομμάτι τι υπογραφές θα μπουν, αν το υποκείμενο συμφωνεί να διαμοιραστεί τα δεδομένα του και μένει στη νομική διάσταση, κατά κύριο λόγο, έτσι, αν το δείτε στο διαδίκτυο πώς δίνονται τα μαθήματα. Σπάνια ή πολύ ελάχιστα θα πάνε στα πιο τεχνικά κομμάτια της ιδιωτικότητας και συνήθως είναι στο ερευνητικό πεδίο που θα αρχίσουν να μιλάνε για ιδιότητες ιδιωτικότητας όπως τι είναι το T-closeness, τι είναι το K-anonymity, τι είναι το privacy preservation. Έτσι, τέτοιοι όροι δηλαδή μπαίνουν στα ερευνητικά περισσότερο και δεν θα τα δείτε τόσο πολύ στα κλασικά μαθήματα που λένε γίνε DPO, Data Privacy Officer κλπ. Έτσι, οπότε υπάρχει ένα κομμάτι το οποίο πηγάζει και ειδικά παλιότερα πήγαζε από τα νομικά θέματα, πλέον όμως και η ιδιωτικότητα αρχίζει να γίνεται λίγο πιο τεχνική, αρχίζει να αποκτάει λίγο μια υλική μορφή που παλιότερα δεν υπήρχε. Το GDPR αντίστοιχα, έτσι όπως ο γενικός κανονισμός που λέμε το ευρωπαϊκός, ακόμα και αυτός βάζει πολύ θεωρητικές έννοιες πάνω στο privacy και είναι ένα ζήτημα πώς αυτό αποτυπώνεται τεχνολογικά. Έχεις μια ιστοσελίδα, πώς θα εφαρμόσεις το GDPR. Υπάρχει ένα χάσμα πώς το νομικό θα το κάνεις τεχνικό. Okay. Οποιαδήποτε απορία έχετε ενδιάμεσα έτσι, ή ερώτηση ή σχόλιο, είστε ελεύθεροι να σηκώνετε, να υπάρχει διάδραση, έτσι, δεν είμαι να κάνω την παρουσίαση μόνος μου. Η έννοια της ιδιωτικότητας ιστορικά, ας το δούμε, να υπάρχει διάκριση στην ουσία μεταξύ ιδιωτικού και δημοσίου χώρου. Αυτό μπορείτε να το δείτε έτσι απλά σε ένα σπίτι, ότι χρειάζεστε το δικό σας δωμάτιο έτσι, για να αφιερώσετε χρόνο στον εαυτό σας, να συγκεντρωθείτε, να ηρεμήσετε. Έτσι, όλοι οι άνθρωποι της ουσίας χρειάζονται τον δικό τους χώρο, είτε είναι ψηφιακός είτε είναι φυσικός χώρος, για να ηρεμήσουν, για να βρουν τον εαυτό τους. Έτσι, το χρειάζονται στην ουσία. Είναι μια ανάγκη η οποία προκύπτει από παλιό. Η διάκριση μεταξύ ιδιωτικού οίκου και δημοσίου εξωτερικού χώρου από την αρχαιότητα έχει αποτυπωθεί. Έτσι, είχαν κατασκευασμένα σπίτια, μένανε σαν οικογένειες, ήθελαν ένα δικό τους χώρο στην ουσία για να μπορούν να νιώθουν πιο άνετα. Οπότε από παλιά δημιουργήσαν έτσι έναν δικό τους χώρο για να μπορούν να είναι οικοί στην ουσία με αυτό το χώρο. Ο τρόπος που νοείται η ιδιωτικότητα εξαρτάται από τη φύση των σχέσεων του ατόμου με την κοινωνία και το κράτος. Οπότε ανάλογα με την κοινωνία που υπάρχει, έτσι, λίγο διαφορετικά αντιλαμβάνεται ο καθένας το κομμάτι της ιδιωτικότητας. Για παράδειγμα, μπορώ να δώσω
Στην Ελλάδα τρώμε από το πιάτο μας. Πολλές φορές μοιραζόμαστε κιόλας, έτσι. Στην Κίνα ή στην Ιαπωνία, στην Κίνα ειδικότερα, το μοιράζονται σχεδόν πάντα. Δηλαδή βάζουν πιάτα τριγύρω και ο καθένας παίρνει το μερίδιο του από τα πολλά πιάτα που είναι τριγύρω και το έχουν αυτό σαν κανόνα. Οπότε, ανάλογα και την κουλτούρα του κάθε λαού, αλλάζει λίγο έτσι η σχέση που έχει ο άλλος και νιώθει ότι ναι, αυτό είναι δικό μου ή μου ανήκει ή νιώθω άνετα με αυτό, με το υπόλοιπο κράτος και την υπόλοιπη κοινωνία. Δεν είναι τόσο μεγάλες διαφοροποίησεις, ωστόσο, αν πάμε σε διάφορες χώρες, ίσως θα διακρίνουμε ότι υπάρχουν όντως μεγάλες διαφορές. Αφορά το άτομο και τη σχέση του με τον κοινωνικό περίγυρο, έτσι, και διαμορφώνεται στην ουσία η σχέση αυτή με τον κοινωνικό περίγυρο αντίστοιχα. Υπάρχουν οικογένειες, ας πούμε, που μπορεί να μεγαλώσεις και να έχεις πολύ καλές σχέσεις με αδέρφια των γονιών σου, έτσι, να έχεις ζήσει με αυτούς και να μην νιώθεις έτσι, το κλειστό οικογενειακό περιβάλλον ως πατέρας, μητέρα και ο αδερφός μου, αλλά να έχεις ανοίξει λίγο τους ορίζοντές σου ανάλογα με τον κοινωνικό περίγυρο που είσαι. Οπότε, κατά περίπτωση, ο καθένας έχει και μια υποκειμενική έτσι, άποψη και υποκειμενική ανάγκη για το τι χρειάζεται ο ίδιος, ανάλογα με τα βιώματα που έχει ζήσει. Έτσι. Και αυτά τα λέω γιατί είναι σημαντικά, γιατί από εκεί πηγάζουν και άλλα πράγματα. Έτσι, το κομμάτι της συμπεριφοράς που έχει ένας άνθρωπος με βάση την ιδιωτικότητά του και στον χώρο τον ψηφιακό. Η έννοια της ιδιωτικότητας, έτσι, μπορούμε να συνεχίσουμε να λέμε ότι τα όρια της ιδιωτικότητας μεταβάλλονται και είναι συχνά δυσδιάκριτα. Προφανώς, έτσι, είναι αυτό προφανές ότι δεν μπορείς εύκολα να κατανοήσεις πού ξεκινάει η ιδιωτικότητά σου και πού τελειώνει, γιατί και στο σπίτι υπάρχουν όρια τα οποία πολλές φορές δεν μπορείς να διακρίνεις. Τα όρια δημόσιου και ιδιωτικού βίου και δημόσιου και ιδιωτικού χώρου, επίσης, έτσι, είναι ένα κομμάτι το οποίο χρειάζεται μελέτη. Και ο ιδιωτικός χώρος μπορεί να εννοείται και ένας δημόσια προσιτός χώρος, στον οποίο ωστόσο κανείς αναζητά την απόσυρση ή και είναι ο τερματικός τηλεπικοινωνιακός εξοπλισμός. Για παράδειγμα, οι βιβλιοθήκες μπορεί να νοηθεί ως τέτοιος χώρος δημόσιος. Κάποιος θέλει να διαβάσει, να μελετήσει, απομονώνεται στη βιβλιοθήκη και νιώθει ότι ναι, μπορεί να μελετήσει εκεί και νιώθει μια ιδιωτικότητα σχετικά, νιώθει ότι είναι το μέρος του εκεί πέρα. Οπότε και στο δημόσιο χώρο, έτσι, μπορεί να εμφανίσει τέτοια χαρακτηριστικά ιδιωτικότητας και privacy στο κομμάτι του φυσικού χώρου πάντα, έτσι. Οι παράγοντες που επηρεάζουν την ευέλεια της ιδιωτικότητας, έτσι, όπως είπαμε πριν, είναι οι αντιλήψεις, τα ήθη, τα έθιμα, το μέγεθος και η δομή και η φύση της οικογένειας, όπως αυτό που είπα, αν έχει πολλά μέλη, αν έχεις διαπαφές με περισσότερα μέλη της ευρύτερης οικογένειάς σου, η φύση των κοινωνικών χώρων, η φύση των κοινωνικών πεδίων δραστηριότητας, έτσι, παιδικές χαρές, συναυλιακοί χώροι, όλα αυτά παίζουν ένα ρόλο διαφορετικό και διαμορφώνουν την κουλτούρα διαφορετικά. Ο αστικός χώρος και το οικιστικό περιβάλλον παίζει μεγάλο ρόλο, αν υπάρχουν χώροι έτσι, που μπορεί να συγκεντρωθεί ο κόσμος ή αν είναι απομονωμένοι. Η διάκριση του χώρου εργασίας και του χώρου κατοικίας, κάτι το οποίο ίσως αυτό παλιότερα να μην υπήρχε τόσο έντονα. Επί COVID όμως έτσι αυτό έχει δημιουργηθεί πολύ έντονο, η διάκριση του χώρου εργασίας και χώρου κατοικίας και υπάρχουν μεγάλες έρευνες και μεγάλες έτσι, αντιδράσεις στο κομμάτι του χώρου εργασίας, γιατί στο χώρο που δουλεύεις μπορείς να ξεκουραστείς. Κάποιοι θεωρούν ότι δεν μπορώ, το θεωρούν απαγορευτικό για παράδειγμα στο χώρο που ζουν να δουλεύουν ταυτόχρονα. Συνδυάζουν το σπίτι τους σαν την ξεκούραση και δεν μπορούν να αντιδρούν σε αυτό το κομμάτι. Πάλι όμως είναι λίγο υποκειμενικό αυτό. Εγώ για παράδειγμα προσωπικά με βολεύει στο σπίτι μου να δουλεύω. Και ας είναι και μέσα στο ίδιο το δωμάτιο, παλιότερα θεωρούσα ότι είναι δίπλα είναι το κρεβάτι και εδώ είναι ο χώρος που δουλεύω. Πλέον έχω ξεφύγει όμως και δεν με ενδιαφέρει τόσο πολύ. Κατανοώ όμως ότι κάποιοι δεν μπορούν έτσι να αντιδράσουν με αυτό το κριτήριο. Οπότε η διάκριση του χώρου εργασίας και του χώρου κατοικίας έχει αλλάξει και με βάση αυτό έχουν αλλάξει και διάφορα κομμάτια στο κομμάτι της ιδιωτικότητας. Συνδέομαι εγώ στη δουλειά μου. Μπαίνω με το VPN της δουλειάς μου. Αν είμαι στο χώρο στο σπίτι μου και κατεβάσω μια ταινία και είμαι στο VPN της δουλειάς, μπορεί η δουλειά να μου δημιουργήσει πρόβλημα. Υπάρχουν διάφορα κομμάτια δηλαδή, τα οποία προκύπτουν στο κομμάτι του privacy για το πώς μπορείς εσύ στο χώρο σου να δουλεύεις και να εργάζεσαι ταυτόχρονα. Ή για παράδειγμα, μπορεί εκείνη τη στιγμή να έχεις πάει για μεσημεριανό, να έχω πάει στην κουζίνα και εκείνη τη στιγμή να θεωρείται ότι δουλεύω. Αλλά έχω και τον ιδιωτικό μου χώρο, γιατί στον ίδιο χώρο που εργάζομαι, στον ίδιο χώρο ζω. Οπότε μπορεί να έχω πάει και φαγητό. Υπάρχουν διάφορα κομμάτια τα οποία
παλιότερα δεν προέκυπταν και τώρα προεκύπτουν έτσι στο κομμάτι αυτό. Γι' αυτό το αφιερώνω λίγο πέρα από χρόνο. Και οι τεχνολογίες έτσι έχουν αλλάξει, οπότε οι τεχνολογίες πλέον με τα smartphones, έτσι παλιά δεν υπήρχε αυτό το κομμάτι, να διαμοιράζεσαι sensor data, φωτογραφίες, contact list, δεν υπήρχε αυτό το να έχεις ένα κινητό παντού όπου και να πας και να δίνεις τα δεδομένα σου. Οπότε οι τεχνολογίες έχουν επηρεάσει πολύ την εμβέλεια της ιδιωτικότητας. Τώρα, είναι ανάγκη ή δικαίωμα με βάση αυτά που έχω πει, έτσι. Ξεκινήσαμε λέγοντας το ιστορικό του ανθρώπου ότι ήθελε να νιώσει λίγο μόνος του, να έχει την ελευθερία να λέει θέλω να μείνω μόνος μου, να συλλογιστώ, να κλάψω, να χαρώ. Θέλω την ιδιωτικότητά μου έτσι για να μπορέσω να βρω τον εαυτό μου. Οπότε υπήρχε και μια φυσική ανάγκη, έτσι, η οποία αυτή στην ουσία βγάζει, έτσι, ας το πούμε, την αντίληψη του ανθρώπου ότι πολλές φορές δεν θέλει να έχει επαφή με τους ανθρώπους, γιατί θέλει να μείνει μόνος του. Το δικαίωμα να μείνει με κάποιους μόνος δηλαδή. Και δικαίωμα είναι δικαίωμα προφανώς, έτσι, αλλά το βασικό είναι ότι αποτελεί φυσική ανάγκη όλων των ανθρώπων. Δεν ξέρω εσείς πώς το βλέπετε, δικαίωμα ή ανάγκη. Για παράδειγμα, υπάρχει κάποιος που θεωρεί ότι δεν είναι ανάγκη το να θέλει να μείνει μόνος του κάποιος στον χώρο του και αν θέλει να το τεκμηριώσει δηλαδή. Ή πώς αισθάνεστε γι' αυτό δηλαδή γενικότερα. Θέλει κάποιος να μας πει. Στο κομμάτι των δικαιωμάτων, γιατί είναι δικαίωμα. Ναι. Οκ. Τι είναι αυτό. Από τη στιγμή που είναι ανθρώπινη ανάγκη, θα πρέπει να εγκαθιδρυθεί και ως δικαίωμα. Οκ. Ναι. Θεωρώ πως είναι ανάγκη, γιατί για την ψυχολογία του ανθρώπου χρειάζεται η ιδιωτικότητα για να έχει μια ισορροπία στα συναισθήματά του, στις σκέψεις του. Οπότε, προφανώς είναι και δικαίωμά του. Είναι δικαίωμα, όπως είναι δικαίωμα να είναι συνεχώς σε ένα δημόσιο χώρο, να μην έχει ιδιωτικότητα, είναι δικαίωμά του. Αλλά δεν είναι ανάγκη. Οκ. Κάνω μια ερώτηση. Ναι. Η σημασία της ιδιωτικότητας τι κάνει. Αυτό μελετούμε τώρα, έτσι. Ναι, γιατί... Και φτάνουμε σε ένα κομμάτι. Είδαμε, ας πούμε, τη φυσική ιδιωτικότητα. Στο φυσικό χώρο, για παράδειγμα, αν χρειάζεται ιδιωτικότητα. Εκεί κάπως καταλήγουμε, ας πούμε. Στο κομμάτι του ψηφιακού μπορούμε να το επεκτείνουμε. Για παράδειγμα, ιδιωτικότητα. Διαμοιράζεις δεδομένα ή έχεις το τηλέφωνο σου πάντα μαζί σου. Χρειάζεσαι κάποια στιγμή να μην έχεις μόνος σου. Δηλαδή, είναι ανάγκη σου αυτό. Ιδιωτικότητα, όπως και η ασφάλεια, δεν υπάρχει. Εγώ που δουλεύω στην ασφάλεια, πρώτος το λέω. Ασφάλεια δεν υπάρχει. Έτσι, και γι' αυτό στην ουσία θα είναι και ένα παιδί που συνέχεια θα πρέπει να κυνηγάς την ουρά σου, να δημιουργείς νέους μηχανισμούς και θα μοιράζεις περισσότερα δεδομένα και μετά θα το ξαναπαλεύεις και πάλι το ίδιο θα κάνεις συνέχεια την ίδια δουλειά. Η ιδιωτικότητα δεν υπάρχει. Το θέμα είναι αν μπορείς να καταφέρεις να έχεις ιδιωτικότητα, έστω και στο λίγο. Έτσι, αν μπορείς να την κατακτήσεις, πλήρης ιδιωτικότητα δεν θα έχεις προφανώς. Εντάξει, ναι, αν απομονωθείς τελείως από τεχνολογία κλπ. Οπότε ναι, υπάρχουν και πλεονεκτήματα και μειονεκτήματα έτσι όταν έχεις το κομμάτι αυτό της τεχνολογίας, ας πούμε. Και μπορεί να έχεις κάποια θέματα στην ιδιωτικότητά σου. Το θέμα είναι ότι είναι η ανάγκη σου, αλλά εσύ σαν δικαίωμα. Πες ότι μια μέρα θέλεις να μην σηκώσεις το κινητό σου τηλέφωνο, για παράδειγμα. Μπορείς να το κάνεις, μπορείς, για παράδειγμα. Θα μπορούσε να μην γίνεται. Ή θα μπορούσε, για παράδειγμα, έχεις το Facebook και θέλεις να κλείσεις το Facebook και να διαγραφούν τα δεδομένα σου. Θέλεις να διαγραφούν πλήρως τα δεδομένα, να διαγράψεις την ψηφιακή σου ταυτότητα για οποιουσδήποτε λόγους, γιατί έγινε δυσφήμιση στο πρόσωπο κλπ. Και είναι ένα θέμα, ας πούμε, πόσο ιδιωτικότητα θέλεις. Αν μπορείς να διεκδικήσεις αυτό το δικαίωμά, να διαγράψεις την ταυτότητά σου από το Facebook. Θα μπορούσες όμως. Δεν μπορείς. Ναι, το GDPR. Ναι, σύμφωνα με το GDPR όμως μπορείς να διεκδικήσεις να διαγράψεις την ψηφιακή σου ταυτότητα. Τώρα, εκεί υπάρχουν άλλα παραθυράκια. Θα σου πούνε, ναι, εγώ το διέγραψα, αλλά το έχω διαμοιράσει με τον τάδε. Σαν στοιχεία και δεδομένα το έχω διαμοιράσει σε μια διαφημιστική εταιρεία. Αλλά στη σημερινή εποχή
μπορείς να διεκδικήσεις, να διαγράψεις τα προσωπικά σου δεδομένα. Εντάξει, ξέρω ότι είναι δύσκολο, έτσι θα πρέπει να πας και σε δικαστές και σε δικηγόρους κλπ. Δεν είναι τόσο εύκολο, αλλά εντάξει. Δεν λέμε τώρα αν είναι το πλαίσιο, αν μπορείς, αν τα δικαιώματα αυτά πληρούνται, αλλά αν θα πρέπει να έχεις αυτό το δικαίωμα. Αν νιώθεις ότι θα πρέπει να έχεις αυτό το δικαίωμα. Η ιδιωτικότητα ως δικαίωμα, έτσι, καταγράφεται ως κατάκτηση προνομίου από μια κοινωνική ομάδα. Έτσι έχει γίνει κατάκτηση από το παρελθόν. Δεν είναι όπως ήταν στο παρελθόν το κομμάτι της ιδιωτικότητας. Για παράδειγμα, στις δημόσιες υπηρεσίες, παλιότερα δεν μπορούσες να ζητήσεις αναφορές για το αν έχουν καταγράψει τα δεδομένα σου μέσα στις δημόσιες υπηρεσίες. Στη σημερινή εποχή μπορείς να διεκδικήσεις τέτοια πράγματα. Δηλαδή υπάρχει πλαίσιο νομοθετικό, το οποίο σε αφήνει περιθώρια να διεκδικήσεις τι έχει πάρει το κράτος πάνω στα δικά μου δεδομένα ή το τάδε νοσοκομείο πώς διαμοίρασε τα δεδομένα κλπ. Επαναλαμβάνω, αλλά αυτά δεν λέω ότι γίνονται έτσι αυτόματα μόνα τους. Ότι ξαφνικά, ναι, το Facebook διαγράφω το account μου και διαγράφω τα δεδομένα. Αλλά μπορείς να διεκδικήσεις από το Facebook να διαγράψει οτιδήποτε δεδομένα έχει αντλήσει από σένα. Και μπορείς να το διεκδικήσεις αυτό. Απλά δεν είναι το. Απλά πατάω ένα κουμπί και ζητάω να μου τα διαγράψει και θα διαγραφούν τις ουσίες. Υπάρχουν και άλλα πράγματα. Έτσι, αν έχουν γίνει caching σε server, αν αυτά τα δεδομένα μπορούν να τα ανακτήσουν από servers. Είναι πολλά προβλήματα τα οποία λες, OK, έχω διαγράψει τα δεδομένα μου ή όχι στο τέλος. Αλλά δεν συζητάμε αυτό το πόσο μπορείς να το τραβήξεις. Έτσι, συζητάμε για το βασικό κομμάτι. Πώς μπορείς να κατακτήσεις το δικαίωμά σου να έχεις την ιδιωτικότητα. Η κατοχήρωση των ατομικών δικαιωμάτων έχει προχωρήσει παραπάνω από το παρελθόν. Έτσι, διατύπωση ατομικού δικαιώματος στην ιδιωτικότητα, δικαίωμα συνδεδεμένο με το δικαίωμα της προσωπικότητας, ανάλογα με το αν είσαι δημοσιογράφος, αν είσαι πολιτικός, μπορείς να διεκδικήσεις διαφορετικά δικαιώματα, γιατί έχεις άλλες ανάγκες σαν δημόσιο πρόσωπο ίσως. Έτσι. Προστασία του ανθρώπου ενάντια προσβολών από τη δημόσια κρατική εξουσία και διάφορα άλλα κομμάτια τα οποία συμπεριλαμβάνονται στη βιβλιογραφία που βλέπετε από κάτω. Privacy and Data Surveillance. Εντάξει, και είναι αρκετά παλιό δηλαδή που ξεκίνησε και στην ουσία περιγράφει το ιστορικό κομμάτι του privacy από παλιότερα. Η έννοια της ιδιωτικότητας στην κοινωνία, παραπομπή στη συνηγορία των δικαστών Βάρεν και Μπράντες υπέρ του δικαιώματος του ατόμου σε μια παρενόχληση στην ιδιωτική ζωή. Υπάρχει ένας ορισμός στην ουσία που υπάρχει από τότε, από το 1896. Και η ερώτηση είναι αν επαρκεί ο ορισμός αυτός σήμερα, τον οποίο δεν τον βλέπουμε τον ορισμό, αλλά μπορούμε να καταλάβουμε από το 1896 ότι πλέον ένας τέτοιος ορισμός παλιότερος και για την έννοια της ιδιωτικότητας, αλλά και για το πώς αντιλαμβάνεται και τι δικαιώματα έχει ο άλλος στην ιδιωτικότητα, προφανώς ακόμα και από το 1990 και από το 2000 έχουν αλλάξει δραματικά το περιβάλλον της τεχνολογίας. Οπότε ακόμα και το 14-15 δηλαδή, άλλους όρους θα έβλεπε στο κομμάτι του privacy, όπως αυτό που συζήτησα πριν. Το δικαίωμα στο σπίτι σου να είναι εργασιακός χώρος και να είναι ταυτόχρονα χώρος που μένεις, που αυτά αντιπαραβάλλονται στο κομμάτι της ιδιωτικότητάς σου. Δηλαδή, πού ξεκινάς να έχεις δικαιώματα και πού έχεις υποχρεωμένος να δουλεύεις για τη δουλειά σου. Οπότε οι ορισμοί αυτοί αλλάζουν συνεχώς, και όσο αλλάζει και η τεχνολογία εκθετικά πλέον, θα αλλάζουν και οι ορισμοί αυτοί. Γι' αυτό είναι υποσυζήτηση αυτά και δεν αμφισβητώ ότι η ιδιωτικότητα είναι κάτι το οποίο το μελετάς. Δεν είναι ότι ναι, πλέον έχεις το GDPR και μπορείς να διαγράψεις τα δεδομένα σου και αυτό σε εξασφαλίζει κλπ. Θέλει μια συνεχή ενασχόληση για να δεις το κομμάτι της ιδιωτικότητας κατά τη διάρκεια της εξέλιξης της τεχνολογίας. Στην κοινωνία υπάρχει πλουτισμός της κλασικής αντίληψης ιδιωτικότητας με επιμέρους δικαιώματα. Οπότε μιλάμε για δικαιώματα σε ιδιωτική ζωή, ο περιορισμός προσβασιμότητας, ο αποκλειστικός έλεγχος της πρόσβασης στο ιδιωτικό χώρο, η ελαχιστοποίηση των παρεμβάσεων, η προσδοκία της εχημήθειας, το δικαίωμα στο απόρριτο, το δικαίωμα στην απόλαυση της μοναξιάς, της ανωνυμίας, της απόσυρσης. Όλα αυτά στο παρελθόν δεν κατανοούνταν. Ούτε καν στο κοινωνικό περιβάλλον δεν κατανοούνταν. Αν έλεγες στην οικογένειά σου το 1970 ή το 60 ή το 40 ότι θέλω να κάτσω στο δωμάτιό μου για να ηρεμήσω, θα σου έλεγαν τι είναι αυτά που λες, πήγαινε στο χωράφι να δουλέψεις και άστα αυτά τα περίεργα. Έτσι. Αυτά αλλάζουν δηλαδή, μπορείτε να τα δείτε, τα λέω λίγο απλά,
αλλά κοινωνικά έτσι έχει αλλάξει αυτό το κομμάτι. Όσο και να μην το αποδεχόμαστε και να λέμε ότι ναι, η κοινωνία δεν προχωράει τόσο όσο θα πρέπει να προχωρήσει ή δεν ξέρω εγώ τι, έχουν αλλάξει καταστάσεις στη ζωή μας, έτσι που παλιότερα δεν υπήρχαν όλα αυτά, έτσι. Και ειδικά στο κομμάτι της κουλτούρας. Το κλασικό ορισμό του West στην ιδιωτικότητα προσδιορίζεται ως αξίωση των ατόμων, ομάδων ή θεσμών να προσδιορίζουν οι ίδιοι πότε, πώς και σε ποια έκταση θέλουν να διαμοιράζουν, για παράδειγμα, τις πληροφορίες που αφορούν τους τρίτους. Άρα θα πρέπει να ελέγχεις, στην ουσία, εκεί πηγάζει το κομμάτι του privacy που είπατε και πριν. Θα πρέπει να έχεις τον έλεγχο επί της ουσίας. Ξέρεις ότι η ιδιωτικότητα δεν υπάρχει, ξέρεις ότι μπορεί να τα γνωρίζουν όλα για σένα. Το θέμα είναι αν εσύ έχεις τον έλεγχο πάνω σε αυτό το κομμάτι. Και εκεί πάλι αμφισβητείται πόσο τον έχεις τον έλεγχο. Έτσι δεν τον έχεις προφανώς 100% τον έλεγχο, αλλά στην ουσία αυτοί οι τρεις άξονες είναι αυτό το οποίο καθορίζουν το πώς εσύ αντιλαμβάνεσαι την ιδιωτικότητά σου. Πότε, πώς και σε ποια έκταση θες και διαμοιράζεις την πληροφορία σου ή το διαμοιράζουν οι τρίτοι σε τρίτους. Οπότε, με βάση αυτούς τους άξονες, θα μπορούσε να πεις ότι ναι, αυτά είναι τα βασικά που χρειάζομαι για το κομμάτι του privacy. Και θα πρέπει όλοι οι οργανισμοί, είτε είναι ψηφιακοί, είναι Facebook, είναι Instagram κλπ., θα πρέπει να μου δίνουν αυτές τις δυνατότητες και αυτόν τον έλεγχο που χρειάζομαι. Προφανώς δεν είναι τόσο απλό, έτσι. 3 άξονες εδώ πέρα, το GDPR είναι κάτι άρτικης τεράστια, ας πούμε. Γιατί δεν είναι τόσο απλό στην ουσία στην πράξη να συμβεί. Έχει να κάνει με νομοθετικά πλαίσια κλπ. Η κατοχήρηση της προστασίας του ιδιωτικού βίου από το Ευρωπαϊκό Δικαστήριο, εδώ στην ουσία ξεκινάει το GDPR, το άρθρο 8 της Σύμβασης Δικαιωμάτων του Ανθρώπου, που εξασφαλίζουν την ανάπτυξη χωρίς εξωτερική παρέμβαση της προσωπικότητας κάθε ατόμου στη σχέση με τους άλλους ανθρώπους. Και έχει και άλλα πράγματα θεωρητικά στο GDPR. Κάποια από αυτά έχουν πράξει, κάποια αντανακλώνται στο κομμάτι του δικηγορικού, του νομοθετικού πλαισίου. Γι' αυτό και όταν μιλάνε για GDPR, το σχετίζουν με δικηγόρους κατά κύριο λόγο, έτσι. Διαφορά μεταξύ της κυρίαρχης αμερικάνικης και της αντίστοιχης ευρωπαϊκής προσέγγισης αναφορικά με το περιεχόμενο της ιδιωτικότητας σε σχέση με τον κοινωνικό περίγυρο. Υπάρχουν διαφορετικές πολιτικές ανά ήπειροι ή ανά χώρες, έτσι κατά κύριο λόγο πάει ανά ήπειρος. Οπότε είναι διαφορετικό το νομοθετικό πλαίσιο στο κομμάτι του privacy στην Αμερική, διαφορετικό κομμάτι στην Ευρώπη, διαφορετικό το κομμάτι στην Ασία, στην Κίνα για παράδειγμα. Οπότε, ανάλογα με το χώρο που βρίσκεται, έτσι, στην προσέγγιση που υπάρχει σε κάθε ήπειρο, υπάρχουν διαφοροποιήσεις στο πώς διαχειρίζονται τα προσωπικά δεδομένα. Για παράδειγμα, στο παρελθόν είχαν συμβεί διάφορα στην Αμερική. Ναι. Ναι. Είναι σύνθετο. Στην ουσία είναι όλοι όσοι υπάρχουν ενδιάμεσοι. Δηλαδή, για παράδειγμα, υπάρχει μια εταιρεία στην Αμερική, έτσι, το Facebook ή οτιδήποτε. Υπάρχει μια εταιρεία στην Αμερική. Εσύ είσαι Ευρωπαίος πολίτης. Συνδέεσαι στο Facebook. Ας μην το πάρουμε το Facebook είναι στην Αμερική, ας το πούμε ότι το Facebook είναι στην Ινδία για κάποιο λόγο. Και εσύ μπαίνεις και συνδέεσαι στο Facebook που είναι στην Ινδία. Έτσι, ή μπαίνεις σε μια ιστοσελίδα που είναι στην Ινδία. Αν τα δεδομένα σου, το traffic δηλαδή, περάσει από την Αμερική, η Αμερική, οι Ηνωμένες Πολιτείες έχουν εγκαθιδρύσει δικό τους νόμο αντιτρομοκρατικό που λένε ότι αν περάσει από εμάς οποιοδήποτε network traffic θα πρέπει να το αναλύσουν. Και έτσι δικαιολογούσαν το κομμάτι του surveillance, για παράδειγμα. Έτσι. Σίγουρα το βασικό είναι ποιος είναι ο τελικός. Δηλαδή, εγώ μπαίνω σε μια ιστοσελίδα, καταχωρώ τα δεδομένα μου, εκεί που βρίσκεται η εταιρεία, το data center δηλαδή, έτσι. Εκεί πέρα στην ουσία υπάγεται το κομμάτι του privacy policy το οποίο θα πρέπει να εφαρμόσει. Κατά κύριο λόγο. Εκεί που είναι η εταιρεία και κυρίως εκεί που βρίσκεται το data center. Δηλαδή, αν το Facebook έχει data center στην Ελλάδα, θα πρέπει, για παράδειγμα, στο data center και στην Ελλάδα να μπει στις αντίστοιχες πολιτικές. Δεν αρκεί το νομοθετικό πλαίσιο του Facebook που είναι στην Αμερική, για παράδειγμα. Έτσι, γιατί ο φυσικός χώρος του data center θα είναι στην Ελλάδα. Οπότε είναι ανάμεικτο και όταν μπαίνουν και άλλα νομοθετικά πλαίσια όπως αυτό, δηλαδή, που είχε μπει κατά της τρομοκρατίας, δηλαδή, γίνεται ακόμα πιο σύνθετο το κομμάτι. Ναι. Ναι. Δεν μπορεί να κάνουμε κάτι τελευταίο.
αυτό που διαπράττει κάτι, όχι σωστό. Ναι, και είναι και πιο δύσκολο όμως να τον κυνηγήσουν οι δικαστικές αρχές. Γι' αυτό και στην ουσία Ναι, είναι σε μια χώρα. Έχει πλαίσιο για κάποιες Ναι. πράξεις. Εκεί συνήθως σου βάζει περιορισμού στο κράτος και σου λέει ρε παιδί μου, δεν μπορείς να ανοίξεις σε αυτή τη χώρα να έχεις προσωπικά δεδομένα για χύψης λόγους κλπ. Έτσι. Μπαίνουν περιορισμοί δηλαδή. Αλλά εντάξει, αυτό είναι τώρα ξέρεις και ανάλογα και την περίπτωση. Δεν είναι να πεις κάτι generic, κάτι γενικό. Κανονικά όμως θα πρέπει να μπει και να πει: όχι, ρε παιδί μου, δεν μπορείς να ανοίξεις τα χώρα, το data center, γιατί δεν έχουμε πρόσβαση στα δεδομένα, γιατί δεν υπάρχει το νομοθετικό πλαίσιο για να σε κατακτηρώσει και δεν μπορείς να το κάνεις αυτό. Έτσι, το φυσιολογικό είναι αυτό να γίνεται. Φυσικά, αν ανοίξεις κάτι μικρό, έτσι, μια ιστοσελίδα και απλά έχεις ένα database, αυτό δεν θα ασχοληθεί και κάποιο ιδιαίτερα, αλλά εντάξει, πάλι εξαρτάται. Όλα αυτά είναι γενικά έτσι, με τις νομοθεσίες είναι λίγο εξαρτάται την περίπτωση. Θα σας πω το πολύ απλό παράδειγμα στα νομοθετικά. Κάνεις έρευνα στο πανεπιστήμιο έτσι, και βάζεις ένα λογισμικό επιπληρωμή. Και έχεις την άδειά του κλπ. Το χρησιμοποιείς το Rapid Miner για παράδειγμα. Έτσι, κάποιο πληρωμή. Και βγάζεις κάποια αποτελέσματα. Θα πρέπει να κάνεις συμφωνία με την εταιρεία για να πεις ότι χρησιμοποιείς το λογισμικό σου. Κανονικά ναι, ίσως θα έπρεπε. Αλλά επειδή είναι ακαδημαϊκό περιβάλλον, υπάρχει λίγο χαλαρότητα, δεν θα γίνει ξέρεις, καταγγελία από την εταιρεία κλπ. Οπότε στα νομοθετικά πλαίσια, ανάλογα και τη χώρα που βρίσκεσαι, ανάλογα και την ήπειρο και γίνεται σύνθετο και είναι πάντα εξαρτάται. Αλλά σίγουρα πρέπει να γίνει αυτό. Δηλαδή, οπουδήποτε περνάνε τα δεδομένα, έχεις το data center εκεί πέρα ή έχεις ένα router το οποίο είναι εξειδικευμένο για να κάνει caching των server σου κλπ. Σε όλες τις χώρες που θα βρίσκεσαι, κανονικά θα πρέπει να κάνεις το κομμάτι του privacy policy, θα πρέπει να το κάνεις enforce. Έτσι, οπουδήποτε υπάρχει δεδομένο επί της ουσίας, επειδή υπάρχουν δεδομένα. Τώρα υπάρχει ένα άλλο κομμάτι να πεις ότι αν είναι encrypted το channel και δεν μπορεί να το δει κανένας, ότι δεν μας πειράζει. Είναι απλά ενδιάμεσος. Αλλά η άποψή μου είναι ότι οπουδήποτε περνάνε τα δεδομένα θα πρέπει να γίνεται enforce το policy και εκεί είναι που ξεκινάνε και λίγο και οι διασυνοριακές συμφωνίες, ας πούμε. Αν από την Ευρώπη πάνε δεδομένα στην Αμερική, υπάρχει μια εξωτερική διαφορετική νομοθετική διάταξη που καθορίζει αυτό το κομμάτι. Δηλαδή, εσύ αν είσαι Ευρωπαίος πολίτης και εισάγεις και κάνεις το amazon.com που είναι στην Αμερική, ας πούμε, στους servers και κάνεις εκεί account, υπάρχει αυτό το διασυνοριακό μετά, το οποίο αν δεν το επικαλείσαι πάντα, έτσι, μπορεί να το επικαλείσαι γιατί θα συμβεί κάτι στον εαυτό σου και θα πας στις δικαστικές αρχές. Τότε θα πάει στο Συμβούλιο και θα πούνε τι συμφωνία υπάρχει μεταξύ ΗΠΑ και Ευρωπαϊκής Ένωσης για να δεις τι μπορείς να κάνεις δικαστικά. Αυτά υπάρχουν, απλά προφανώς γίνονται μόνο όταν εσύ τα κάνεις invoke, όταν εσύ δηλαδή το ζητήσεις. Το ίδιο και αυτό με το Facebook που είπαμε. Δηλαδή, μπορεί το Facebook να μην σου διαγράφει το account σου, αλλά αν έχεις κάποιο σημαντικό πρόβλημα και έχεις ζητήσει να το διαγράψουν και το κυνηγήσει δικαστικά κλπ., μπορεί να τους ζητήσει και χρηματικό ποσό αν δεν το διαγράψουν κλπ. Οπότε υπάρχουν οι νόμοι, αλλά είναι πώς εσύ θα τους επικαλεστείς. Και συνήθως θα χρειαστείς δικηγόρους και όλα τα υπόλοιπα έτσι, για να το προχωρήσεις το κομμάτι. Αλλά εντάξει, υποτίθεται ότι αυτά by default λίγο διασφαλίζονται έτσι, στη σημερινή εποχή περισσότερο από ό,τι ήταν στο παρελθόν τουλάχιστον. Δηλαδή πλέον το να λες αποθηκεύω τις κάρτες Visa ή αποθηκεύω προσωπικά δεδομένα σε ένα data center, αν το έλεγε το 2000 θα σου έλεγαν εντάξει, δεν θα τους ένοιαζε καν. Δεν υπήρχε καν αυτό το πρόβλημα. Στη σημερινή εποχή όμως δίνεται μια μεγαλύτερη βαρύτητα σε αυτό το κομμάτι και εντάξει, από ό,τι φαίνεται αλλάζει, επιδρά λίγο θετικά στο κομμάτι το να αλλάξει αυτή η κατάσταση. Ωστόσο είναι η τεχνολογία που έρχεται από πίσω και σε προλαβαίνει στην ουσία πολλές φορές έτσι, σε αυτό το κομμάτι. Κάνεις νομοθετική διάταξη, αλλάζει κάτι στην τεχνολογία και στην ουσία πάλι μετά δεν μπορείς να γλιτώσεις γιατί υπάρχει διαμοιρασμός. Στέλνεις δεδομένα σε ένα server, ξαφνικά γίνονται σε άλλους 30 caching servers διαμοιρασμός, έχεις γρήγορες ταχύτητες. Τι κάνεις σε αυτή την περίπτωση τεχνικά? Θα πρέπει κάτι να κάνεις για να εφαρμόσεις ότι ναι, παντού θα διαγραφούν ταυτόχρονα και να μπει σε άλλες λειτουργίες. Οπότε όλο αυτό χρειάζεται χρόνο και δεν μπορεί έτσι, στην ουσία ο νόμος να τα λύσει αυτά τα τεχνικά θέματα, να το πούμε. Ωραία. Κάποια άλλη σχόλιο, σε κάλυψα πάνω κάτω στο κομμάτι. Το Ευρωπαϊκό Δικαστήριο των Δικαιωμάτων του Ανθρώπου αναγνωρίζει την υποχρέωση του κράτους να λαμβάνει μέτρα στην προστασία των δικαιωμάτων έτσι, των προσώπων στην ιδιωτικότητα, την πιθανή ευθύνη του κράτους για παραβιάσεις της ιδιωτικότητας εκ μέρους ιδιωτών, εφόσον δεν
έχει λάβει μέτρα από την αποτροπή και την κύρωσή τους, άρα μπορείς να διεκδικήσεις νομικά όλο αυτό το πλαίσιο. Βασική διαφορά της ευρωπαϊκής συνταγματικής προσέγγισης σε σχέση με τα αντίστοιχη των ΗΠΑ, όπου το κράτος δεν υποχρεούται σε παρέμβαση έναντι των ιδιωτών. Εδώ υπάρχει ένα πιο αυστηρό πλαίσιο, ας πούμε, στην Ευρωπαϊκή Ένωση, ότι μπορεί το Ευρωπαϊκό Δίκαιο να ζητήσει έγγραφα στους ιδιώτες ή να παρέμβει τέλος πάντων. Στην ΗΠΑ είναι λίγο πιο θολό το τοπίο. Εκεί εμπλέκονται λίγο και η CIA και λοιπά στο πώς κάνουν retrieve δεδομένα. Συνολικά στην Ευρώπη, από ό,τι φαίνεται, κατά κύριο λόγο είναι λίγο πιο δίκαιο το σύστημα, ας το πούμε, για τους πολίτες στο κομμάτι του privacy. Και αυτό πάλι έτσι αμφισβητείται όμως, έτσι σε καμία περίπτωση. Αλλά μπορείτε να δείτε και ιστορικά γεγονότα όπως ο Snowden που είχε αναφέρει και άλλη φορά κλπ. Οι διάφοροι δημοσιογράφοι που είχαν γράψει για το Αφγανιστάν, πώς αυτοί τους μεταχειρίστηκαν στις ΗΠΑ και πώς αντίστοιχα τους έχουν μεταχειριστεί στην Ευρώπη. Για παράδειγμα, από το WikiLeaks, πώς λεγόταν τον είχαν κρατήσει κάπου στην UK, νομίζω κάπου στη Βρετανία, στη Μεγάλη Βρετανία. Είχαν δώσει ένα άσυλο, τελικά έσπασε το άσυλο και. Στην Αμερική αυτό θα είχε γίνει πιο σύντομα και θα τον είχαν μαζέψει, έτσι. Και εδώ θα τον μάζεψαν, αλλά μετά από ένα μεγάλο διαφορετικό νομοθετικό πλαίσιο και με μεγαλύτερες αντιδράσεις κλπ. Οπότε είναι θέματα τα οποία έτσι. Και ο Snowden ο ίδιος είχε πει ότι είχε καταφύγει στο κομμάτι της Κίνας γιατί υπήρχε άλλο πλαίσιο, ναι. DNA, κάνανε Angio Ancestry, που τους δίνανε ουσιαστικά ένα swap, και τους βγάζανε ανάπτυξη και καλά για το DNA, για το τι πρόγραμμα μπορεί να είναι. Ναι, ότι ξέρει πρόγραμμα. Πήγαν το Golden State Killer, γιατί μέσα σε αυτό το database δεν ήταν αυτός ο ίδιος, αλλά ήταν κάποιος συγγενής του, που μπορούσε να του κάνει link γιατί είχαν DNA από αυτό, να μπορούσαν να το βρουν σε κάποια database, να το κάνουν correlate με κάποιο άνθρωπο. Και βρήκαν κάποιους συγγενείς, φτιάξαν ένα μεγάλο δέντρο με συγγένειες και λιπάρε πυρηνικό δέντρο και ξεκίνησαν να καταγούν άτομα που δεν ακολουθούν το προφίλ μέχρι να το κάνουν ένα down και να τον πούνε. Οκ. Και τη διαχείριση ποιος έκανε την έρευνα, ποιος τη διεξήγαγε? Η αστυνομία, ουσιαστικά. Το FBI, ας πούμε. Ναι. Δεν θυμάμαι τώρα μετά federal ή τέτοιο. Αν ήταν η αστυνομία. Αλλά ουσιαστικά κάποια databases που έστειλε στίγμα είχαν καταχωρήσει τέτοιο. Σε περίπτωση, σε σοβαρά εγκλήματα, γιατί δεν ήταν petty theft, ξέρω εγώ, κάτι τέτοιο, ήταν σκοτωμοί και βιασμοί, μπορεί να μοιραστεί το περιεχόμενο του database για να κάνουμε κάποια τέτοια. Ναι, να κάνουμε κάποια ανάλυση, κάποια έρευνα. Εντάξει, είναι λίγο ζώρικο το κομμάτι ότι γίνεται και μια πράξη έτσι εγκληματική και λοιπά, εγκληματική, πόσο βαθιά μπορεί να το ψάξει ο άλλος, τι μπορεί να δει. Υπάρχουν πολλά σε αυτό το κομμάτι. Είναι ζώρικο κομμάτι και συνήθως εκεί τεχνικά μπαίνει πολλές φορές το privacy, αν μπορεί ο άλλος να δει αν έγινε κάτι χωρίς να δει τα ίδια τα δεδομένα. Δηλαδή υπάρχουν διάφορες τεχνικές. Υπάρχει ολόκληρη έρευνα αυτή να επαναλάβουν το γεγονός simulated, ώστε να μην υπάρχουν τα προσωπικά δεδομένα για να δουν και να βγάλουν ένα πόρισμα. Υπάρχουν διάφορες δραστηριότητες ερευνητικές πάνω σε αυτό το κομμάτι. Πώς μπορείς να καταλάβεις ότι έγινε κάτι ή να βγάλεις ένα συμπέρασμα, χωρίς όμως να κάνεις intrude σε άλλους 10 άτομα, ανθρώπους οι οποίοι δεν θα είχαν και σχέση στην ουσία. Έτσι. Αλλά σε αυτές τις περιπτώσεις υποτίθεται βγαίνει νομοθετική πράξη, οπότε αν το κυνηγήσει ο πολίτης και πει, θα του πούνε ναι, όντως βγάλαμε τα δεδομένα σου γι' αυτό και για αυτόν τον σκοπό. Οπότε θα πρέπει να υπάρχει αυτό που είπαμε πριν. Ξέρεις πότε, πώς και σε ποια έκταση. Οπότε θα του διαμεράσουν και θα του πούνε έγινε αυτό και αυτό και γι' αυτό το λόγο. Και από εκεί και πέρα μπαίνει στα δικαστήρια και λέει ναι, είχατε το δικαίωμα να το κάνει αυτό και μετά μπαίνουν νομοθεσίες και όλο αυτό το κομμάτι. Είναι γενικά ένα χάος, ένα μπλέξιμο έτσι το κομμάτι αυτό της εγκληματολογίας, ας το πούμε, και αν πρέπει να υπάρχει privacy στο κομμάτι μιας εγκληματικής ενέργειας κλπ. Είναι δύσκολο κομμάτι. Η έννοια της ιδιωτικότητας στην κοινωνία, έτσι, η πληροφοριακή, τι ώρα είναι, η πληροφοριακή ιδιωτικότητα αποσκοπεί στο να καταστήσει δυνατή στο άτομο μια συγκεκριμένη συμμετοχή στις διαδικασίες της κοινωνίας.
καθιστά ταυτόχρονα δυνατή την άσκηση άλλων ελευθεριών και την απόλαυση άλλων των νομικών δικαιωμάτων, όπως η ελευθερία της έκφρασης, η συμμετοχή σε πολιτικές, συνδικαλιστικές ενώσεις, η θρησκευτική ελευθερία κλπ. Άρα, με το κομμάτι της ιδιωτικότητας πάνε και άλλες ελευθερίες συνήθως μαζί, έτσι, τις οποίες θα πρέπει έχει το δικαίωμα να τις εκφράσει το υποκείμενο, ας πούμε. Και σε αυτά συμπεριλαμβάνονται όλα αυτές οι ελευθερίες, οι οποίες έρχονται με το κομμάτι της ιδιωτικότητας. Ναι, και σε αυτό δηλαδή το κομμάτι η ελευθερία έκφρασης, ας πούμε, είναι πολύ σημαντικό. Είχα δει ντοκιμαντέρ δηλαδή για μια δημοσιογράφο, θυμάμαι το Πυρές, νομίζω λεγόταν, που είχε κάνει για το Αφγανιστάν ντοκιμαντέρ και είχε συμμετάσχει στην ουσία στη σκηνοθεσία του Snowden, στη συνέντευξη του Snowden. Και είχε σημαντικό πρόβλημα έτσι, στα σύνορα στην ουσία και στα αεροδρόμια. Πήγαιναν για αναγνώριση στοιχείων κατευθείαν και παντού όπου πήγαινε είχε θέματα στην ουσία, ειδικά στην Αμερική. Και υπήρχε ένα ντοκιμαντέρ που έδειχνε στην ουσία το πόσο δηλαδή την είχαν κυνηγήσει στην ουσία μόνο και μόνο επειδή είχε ασχοληθεί με τα θέματα έτσι, εθνικής ασφάλειας. Γιατί το Snowden θεωρήθηκε θέμα εθνικής ασφάλειας, ότι διέρευσες δεδομένα από την NSA, άρα μπαίνεις κατευθείαν blacklist, έχεις θέματα στο κομμάτι της ασφάλειας έτσι, του έθνους. Οπότε οποιοδήποτε είχαν συγγένεια με αυτές τις υποθέσεις είχαν σημαντικά προβλήματα εκείνη την περίοδο. Και εντάξει, και άλλα πράγματα έτσι τα οποία υπάρχουν δημοσιογράφοι που βγαίνουν σε εμπόλεμες ζώνες κλπ. Έχουν διάφορα θέματα στο κομμάτι της ελευθερίας της έκφρασης, είτε επειδή στη συγκεκριμένη χώρα που βρίσκονται εκείνη την περίοδο δεν μπορούν να διαμοιράσουν ή δεν υπάρχει ελευθερία της έκφρασης, ή επειδή δεν θέλουν να βγάλουν έτσι στη δημοσιότητα πράγματα πριν ελεγχθούν από τις κεντρικές υπηρεσίες και θεωρηθούν ότι είναι απειλή προς την εθνική ανεξαρτησία οποιοδήποτε χώρας. Οπότε είναι αλληλεξαρτώμενες έννοιες η ιδιωτικότητα και η ελευθερία, και ό,τι ντοκιμαντέρ δείτε, ό,τι υπόθεση δείτε στο κομμάτι της ιδιωτικότητας του privacy, μέσα έχει πάντα και το κομμάτι της ελευθερίας, έκφρασης λόγου, έτσι, δικαιώματα, ανθρώπινα δικαιώματα κλπ. Εκφράζω το σεβασμό με τον οποίο μια φιλελεύθερη δημοκρατική κοινωνία αντιμετωπίζει τα άτομά της, έτσι, οπότε είναι σημαντικό και δείχνει ένα σεβασμό. Στην Ελλάδα για κάποιο περίεργο λόγο, όσο και να είμαστε, ξέρεις, να έχουμε διάφορα αρνητικά, στο κομμάτι του privacy υπάρχει μια διαφορία, θα έλεγα, ίσως από το κράτος. Ακόμα και στο Pirate Bay, δηλαδή, αν κατεβάσεις, δεν υπάρχει κάποιο νομικό αντίκτυπο άμεσα στην Ελλάδα. Στην Σκωτία, για παράδειγμα, ή στην Γερμανία, αν δεν έχεις μπει με VPN και κατεβάσεις κάποιο torrent, έτσι θα σου έρθει το πιο πιθανό κάποιο πρόστιμο να πληρώσεις. Στην Ελλάδα αυτό το κομμάτι, ίσως επειδή δεν έχουν κοιτάξει τόσο πολύ, ίσως είναι σε καλύτερη κατάσταση από διάφορες άλλες χώρες στο κομμάτι το πώς ασχολείται δηλαδή το κράτος με τα δικά σου δεδομένα. Νομίζω περισσότερο είναι η έλλειψη τεχνολογικής και εμπειρίας και περισσότερο ότι δεν μπορούν να το κάνουν τόσο εύκολα γιατί χρειάζεται πόρους. Στην ευρωπαϊκή προσέγγιση, η ιδιωτικότητα συνδέεται με την αξία και την αξιοπρέπεια του ανθρώπου. Η αξίωση να μην καθιστάται το άτομο ένα πληροφοριακό αντικείμενο, έτσι, να είναι υποκείμενο στην ουσία και όχι απλά έχω τα δεδομένα στον dataset σου και είσαι ένα αντικείμενο απλά το οποίο σε επεξεργάζουμε και σου κάνω στατιστική ανάλυση. Έτσι. Αλλά και είναι ένα σύνολο δεδομένων προς επεξεργασία ή προς συναλλαγή, με βάση όμως το υποκείμενο. Οπότε δεν τα βλέπουν ως πληροφοριακό αντικείμενο και είναι ένα θέμα έτσι, αυτό ηθικής και λίγο φιλοσοφικό για το κομμάτι το σύνολο των δεδομένων, πόσο μπορεί να το επεξεργαστεί κάποιος και πόσο κοιτάς στην ουσία το υποκείμενο. Ενεργοποιηθεί, πιέστε το power. Αυτό το power button. Ένα οτιδήποτε. Γιατί με το power θα σβήσει. Ωραία, οπότε δεν είναι έτσι ένα digital object, αλλά είναι ένα digital subject, έτσι, το υποκείμενο που λέμε και όχι αντικείμενο. Η πληροφοριακή ειδικότητα, έτσι, ανεπαρκής η έννοια της ιδιωτικότητας ως αξίου σεβασμού της απόσυρσης του απορρίτου. Παρόλο δηλαδή που έχουν αλλάξει πράγματα, συνεχίζει να υπάρχει ανεπάρκεια σε αυτό το κομμάτι και κοινωνικά και στο κομμάτι της κουλτούρας και στο νομοθετικό πλαίσιο ακόμα
Έτσι δεν είναι αυτό το οποίο θα έπρεπε να είναι η σημερινή εποχή. Η διερεύνηση του αγαθού υπό προστασία, σε άλλους τομείς δηλαδή τους τεχνολογικούς θα πρέπει να γίνει διερεύνηση του πώς αυτό το αγαθό είναι υπό την προστασία του νομοθετικού πλαισίου. Και στις αρχές του 70 αναφορά στους κινδύνους ενός νέου πανόπτικον, έτσι, το οποίο σε αντίθεση με το πανόπτικον του Bentham δεν περιοριζόταν σε κλειστές επιτηρούμενες κοινότητες, αλλά αφορούσε προοπτικά το σύνολο των ατόμων και των δραστηριότητων τους. Οπότε το πανόπτικον είναι έτσι το να μπορείς να έχεις εικόνα για όλους, για το πού μένουν, πού ζουν, πού κινούνται, πού πηγαίνουν κάθε μέρα, τι διαδρομή ακολουθούν για να πάνε στο μάθημα, τι διαδρομή ακολουθούν για να πάνε στη λέσχη να φάνε, τι διαδρομή ακολουθούν για να πάνε στο αγαπημένο τους μπαρ. Έτσι, όλο αυτό το κομμάτι του πανόπτικον έπαιζε από παλιότερα και εντάξει, υπάρχουν και άλλα κομμάτια του Big Brother, το κομμάτι του 1984, έτσι, για διάφορα κομμάτια της παρακολούθησης και το πόσο μπορούν να γνωρίζουν όλοι, να γνωρίζει το κράτος ή οποιοδήποτε τρίτος το πόσο εμείς κινούμαστε συνολικά. Είναι ένα κομμάτι το οποίο παλιότερα φάνταζε λίγο επιστημονική φαντασία, στη σημερινή εποχή όμως είναι εφικτό και κυρίως έτσι είναι εφικτό λόγω των smartphones. Το λέω συνήθως. Δηλαδή, τα smartphones είναι ο προσωπικός μας ρουφιάνος. Έτσι. Το έχουμε παντού, όπου και να κινηθούμε. Εγώ προσωπικά το έχω ανοίξει πολλές φορές για να δω σε ποια ταξίδια πηγαίνω και κοιτάζω το χάρτη έτσι, το παγκόσμιο και βλέπω εκεί στην Ευρώπη και βλέπω βουλίτσες. Βαρσοβία, Κρακοβία, Πορτογαλία. Βλέπω κυρίως ας πούμε έντονα Κέρκυρα, Κοζάνη, βουλίτσες παντού και βγάζει συμπεράσματα. Έτσι, αν κάποιος για κάποιο λόγο πάρει αυτά τα δεδομένα, θα δει πού κινούμε. Θα δει πώς ζω, σε ποια μέρη πηγαίνω, μόνο και μόνο από τις βουλίτσες. Έτσι. Αν δει σε ποιες κουκκιδούλες έχω πάει, μπορεί να καταλάβει τι φαγητό μου αρέσει, τι μουσική μου αρέσει, τι εργασία έχω. Μπορεί να βγάλει συμπεράσματα μόνο και μόνο από τις κουκκίδες. Και είναι τρομακτικό αυτό, έτσι, αν το σκεφτείς. Οπότε, ναι, ζούμε ένα πανόπτικο, ας πούμε. Ευτυχώς δεν είναι διαμερισμένα δεδομένα σε τρίτους, χωρίς να το ξέρουμε ή τουλάχιστον έτσι θεωρούμε. Ωραία. Η μεταβολή των δυνατοτήτων συλλογής, επεξεργασίας, διάχυσης, συσχετισμού των πληροφοριών που δημιούργησαν τα πληροφορικά συστήματα και επικοινωνιακά συστήματα άλλαξαν έτσι όλο αυτό το περιβάλλον, όπως είπαμε. Η δυνατότητα χρήσης, ανταλλαγής και συσχετισμός των δεδομένων που έχουν συλλεχθεί για πολλαπλούς και διαφορετικούς από τους αρχικούς σκοπούς είναι κάτι το οποίο είναι πολύ σημαντικό, το ότι υπάρχουν συνδεδεμένα δεδομένα. Έτσι. Δηλαδή, μπορεί από δύο διαφορετικά είδη δεδομένων να βγάλεις ένα συμπέρασμα το οποίο δεν έχει σχέση με κανένα από τα δύο αρχικά. Έχεις δύο inputs και βγάζεις ένα τελικό συμπέρασμα τρίτο, το οποίο είναι μίξη αυτών των δύο, αλλά είναι ένα καινούριο συμπέρασμα διαφορετικό για την προσωπικότητα του άλλου. Οπότε αυτό το κομμάτι του συσχετισμού δεδομένων έτσι, είναι πολύ hot. Και άμα σκεφτείτε λίγο και, έτσι, και το machine learning και το deep learning, το πώς μπορεί να επιδράσει σε αυτό το κομμάτι, δηλαδή να βγάλει προφίλ κάποιου ανθρώπου για το τι ζει και πώς ζει τη ζωή του, μπορεί να προχωρήσει πάρα πολύ. Και εντάξει, από τη μία είναι ερευνητικά πολύ καλό και ενδιαφέρον έτσι, ερευνητικά να το ψάξεις αυτό το κομμάτι. Απ' την άλλη σε τρομάζει λίγο γιατί λες αν έχεις αυτό το εργαλείο, τι μπορείς να κάνεις. Θα σας δώσω τώρα, επειδή λέω για machine learning, έτσι, είμαστε στο hype με το κομμάτι του DALL-E και του Mid Journey και το να κάνεις art generation ας πούμε με machine learning. Και πολλοί λένε, δηλαδή, εντάξει, δηλαδή όλος θα βγάζει ένα πίνακα με ένα machine learning και θα το πουλάει ως πίνακα ή θα δημιουργεί content ή. Οπότε το machine learning και εδώ πέρα, έτσι, επειδή το βάζω αυτό με το machine learning γιατί ξεκινάει στο κομμάτι του συσχετισμού δεδομένων, το machine learning έχει μια καινούργια πρόκληση, ας το πούμε, σε όλο το κομμάτι και του privacy, έτσι, των προσωπικών δεδομένων, αλλά και συνολικά και άλλων τομέων, ας το πούμε. Οπότε machine learning και privacy, έτσι, η machine learning και η ηθική, η machine learning και δεν ξέρω εγώ τι, είναι κάτι το οποίο αρχίζει σιγά σιγά να μπαίνει στο προσκήνιο, στο πιο πρακτικό κομμάτι και όχι ότι είναι έτσι, το artificial intelligence που θα κατακτήσει τον κόσμο. Δεν μιλάμε για τέτοια επιστημονικά σενάρια επιστημονικής φαντασίας. Αναφορά στη διαφανή κοινωνία ή το διαφανής πολίτη σε κείμενα του 70 και του 80, δηλαδή αν μπορεί ο πολίτης να δει όλες τις διαδικασίες που γίνονται από πίσω ως αποτέλεσμα συγκεντρωτικής κρατικής εξουσίας, το οποίο εντάξει, το 70 και το 80 είχαμε διάφορα, έτσι, ακόμα και στην Ελλάδα η κατάσταση ήταν δύσκολη. Υπήρχε η ασφάλεια, ήξεραν ακριβώς που πηγαίνεις, ήξεραν πολλά πράγματα τα οποία ήταν πιο
έτσι τα επέβαλαν περισσότερο, ειδικά κατά τη διάρκεια της δικτατορίας. Αυτό το κομμάτι της συγκεντρωτικής κρατικής εξουσίας έχει αλλάξει λίγο με την έννοια ότι έχει αυξηθεί η διαφάνεια, έτσι, των διαδικασιών. Πάλι όμως, έτσι, αυτό δεν σημαίνει ότι ένας απλός πολίτης μπορεί να κυνηγήσει και να δει όλες τις διαδικασίες, έτσι, με ένα κλικ ή με μια απλή κίνηση. Θα χρειαστεί δικηγόρο, θα χρειαστεί όλο αυτό το πλαίσιο. Διάχυση της επεξεργασίας πληροφορίας στο κράτος, στην οικονομία και την κοινωνία. Αυτό είναι το κλασικό. Πλέον έχεις εσύ το δικό σου έλεγχο των προσωπικών στοιχείων. Μπαίνεις στο TaxisNet, διαχειρίζεσαι τα μηνύματά σου, διαχειρίζεσαι το τηλέφωνό σου, το που κατοικείς. Έχεις τον έλεγχο περισσότερο των προσωπικών σου δεδομένων από ό,τι ήταν στο παρελθόν. Παλιά την βασική αρμοδιότητα την είχε η εφορία. Αυτοί τα έλεγχαν, αυτοί τα άλλαζαν. Έτσι, πλέον έχεις έναν έλεγχο. Μπορείς να μπεις και να δεις αν κάτι έχει αλλάξει στο στάτους σου στην εφορία και να ενημερωθείς για αυτό το κομμάτι. Οπότε αυτό, το ότι έχεις τον έλεγχο των δικών σου δεδομένων, είναι ένα πλάς. Και εγώ μπορώ να πω τελευταία, που έχω διάφορα κομμάτια με το κομμάτι της εφορίας κλπ. Σου δίνει όντως την αίσθηση ότι ξέρεις τι δεδομένα έχουν, τι συντηρούν και μπορείς να δεις και άλλα πράγματα τα οποία δεν τα είχες σκεφτεί. Για παράδειγμα, μπορείς να δεις σε ποιους εργοδότες είχες δουλέψει στο παρελθόν, αναλυτικά, και πόσες ώρες είχες δουλέψει και σαν τι σε είχαν δηλώσει. Αν σε είχαν δηλώσει ως υπάλληλο γραφείου ή αν σε είχαν δηλώσει ως δεν ξέρω εγώ τι. Άρα μπορείς να δεις τα δεδομένα σου τα προσωπικά, εσύ ο ίδιος μέσα στην πλατφόρμα, μέσω της τεχνολογίας, και αυτό αυξάνει τη διαφάνεια, έτσι, και σου δίνει έναν έλεγχο πάνω στα δεδομένα. Το οποίο είναι κάτι το οποίο είναι σημαντικό. Το αγαθό υπό την προστασία δεν εντοπίζεται στην αξίωση για ενόχλητη ιδιωτική σφαίρα, αλλά αφορά την απώλεια άσκησης ελέγχου επί των ιδίων προσωπικών πληροφοριών. Οπότε στην ουσία αυτό πάλι έχει να κάνει με το πώς διαχειρίζονται οι άλλοι, έτσι, η τρίτη, τη δική μας ιδιωτική σφαίρα, αλλά σου δίνει έναν έλεγχο εσένα τον ίδιο το πρόσωπο στην ουσία. Γενικά ο έλεγχος είναι κάτι πολύ σημαντικό, έτσι, το πώς ελέγχεις τα δικά σου προσωπικά στοιχεία. Κίνητρα για τη διερεύνηση του αγαθού υπό προστασία είναι η γεωμετρική αύξηση των δυνατοτήτων επεξεργασίας της προσωπικής πληροφορίας. Έτσι, πάλι μιλάμε εδώ για έλεγχο, προσωπικό έλεγχο και των δεδομένων, versus την ικανότητα του προσώπου να έχει εποπτεία της χρήσης των πληροφοριών που το αφορούν. Εντάξει, εγώ είμαι πληροφορικάριος, έτσι, πληροφορικής. Μπορώ να μπω μέσα στο TaxisNet, μπορώ να δοκιμάσω διάφορες αλλαγές, να δω τα προσωπικά μου δεδομένα, να τα ελέγξω, να τα επεξεργαστώ κλπ. Ο μέσος πολίτης όμως μπορεί να το κάνει αυτό. Έχει δηλαδή την ικανότητα να έχει την εποπτεία. Ακόμα και εγώ δεν την είχα πλήρως αυτή την εποπτεία, δεν ήξερα ότι υπάρχουν όλες αυτές τις επιλογές. Σιγά σιγά το ανακάλυψα. Οπότε εδώ μπαίνει το κομμάτι ότι έχεις τα εργαλεία για να κάνεις επεξεργασία. Έχεις τα εργαλεία που σου δίνουν να μεταβάλεις τα προσωπικά σου δεδομένα ή να τα διαγράψεις, αλλά έχεις την ικανότητα, γνωρίζεις πώς να το κάνεις αυτό. Εκεί είναι το κομμάτι, έτσι, που θα πρέπει να αλλάξει σημαντικά στην εποχή μας. Ακόμα και για το Facebook που είπαμε πριν, αν μπορείς να διαγράψεις τα προσωπικά σου δεδομένα. Και εγώ ακόμα δεν είμαι ενήμερος για το τι διαδικασίες πρέπει να κάνω για να διαγράψω το account μου, αν χρειαστώ να το κάνω αυτό. Γνωρίζω ότι γίνεται, έτσι, μέσα από διαδικασίες, το έχω δει σε νομοθετικά πλαίσια κλπ. Αλλά δεν ξέρω ακριβώς τη διαδικασία, δεν έχω την ικανότητα δηλαδή να το διαχειριστώ αυτό τόσο καλά. Και προφανώς το Facebook το έχει, έτσι, ή οποιοδήποτε άλλη τέτοια υπηρεσία, δεν το έχει σαν ξεκάθαρο πλέον. Πάτα, κάνει διαγραφή το account σου και εδώ κάνεις αίτηση να διαγραφούν μέσω GDPR και τα USS. Προφανώς το έχουν λίγο πιο μπερδεμένο, έτσι, το μονοπάτι για να το κάνεις αυτό. Οπότε εντάξει, υπάρχουν εργαλεία, αλλά θα πρέπει να υπάρχει και η ικανότητα του ατόμου να εκτελέσει αυτές τις εργασίες, τις διενέργειες. Πληροφοριακή ιδιωτικότητα ως ιδιοκτησία. Έτσι. Τα δικά μας δηλαδή dataset που δημιουργούμε είναι δικά μας, είναι της εταιρείας στις οποίες έχουμε κάνει σύμβαση που χρησιμοποιούμε την υπηρεσία, σε ποιον ανήκουν τελικά. Και εντάξει, αυτό είναι ξεκάθαρο ότι ανήκουν στο πρόσωπο, έτσι, τα προσωπικά δεδομένα ανήκουν σε σένα, πάνω απ' όλα. Οπότε θα πρέπει να έχεις τον πλήρη έλεγχο των προσωπικών σου δεδομένων, ανεξαρτήτως τι συμβαίνει από εκεί και πέρα. Οπότε είναι το δικαίωμα αυτοδιάθεσης των πληροφοριών εξισούμενο κατά αποτέλεσμα με ένα δικαίωμα κυριότητας. Εδώ ξεκινάει αυτό ο προβληματισμός. Δίνεις εσύ τα δεδομένα σου στο Facebook γιατί θεωρείς ότι ναι, κάνεις την αυτοδιάθεση. Δηλαδή
Σου λέει το Facebook θέλω να μοιραστεί το όνομά σου, το ονοματεπώνυμό σου και συμφωνείς με αυτό. Υπογράφεις, ας πούμε, agreement, ναι, δέχομαι να διαμοιραστώ. Αλλά αυτό, η αυτοδιάθεση από μόνοι τους, εξισούται στο δικαίωμα της κυριότητας από το Facebook ή από εμάς. Και τι πιστεύετε γι' αυτό? Δηλαδή, υπογράφουμε ένα συμβόλαιο και λέμε θέλω να διαμοιραστώ όλα τα δεδομένα μου. Και λέει μέσα ότι εντάξει, κάνουμε τα δεδομένα σου μπορούμε να τα αξιοποιήσουμε όπως θέλουμε εμείς. Από τη στιγμή που υπογράψετε, θεωρείτε ότι η κυριότητα θα πάει στην υπηρεσία ή η κυριότητα είναι σε εσάς? Και δώστε μου κάποια παραδείγματα, ίσως έτσι που να είναι και... Οικονομικά σε εμάς είναι το εμείς φταίμε, αλλά και οι εταιρείες έτσι όπως το παρουσιάζουν το κάνουν λίγο επίτηδες. Δηλαδή, κάνουν πολύ γρήγορα να μπορούμε εμείς να πατήσουμε ναι, να πουλήσουμε όλα μας τα δεδομένα. Okay. Και αυτή η πολιτική απορρίτη που έχουν και τα λοιπά, που είναι ένα κατεβατό ατελείωτο, πιστεύω ότι και αυτό είναι επίτηδες έτσι φτιαγμένο για να μπορεί να το αγνοήσεις γρήγορα, να μην τα κάτσεις να διαβάσεις. Δηλαδή, είναι παρουσιασμένα ως κουκίδες, ας πούμε, και λέει μπορούμε να συλλέγουμε τις συνήθειές σας που κάνετε στην εφαρμογή μας. Και τότε εκεί, ίσως μερικοί να μην έφτιαχναν. Ναι, είναι σίγουρο ότι αυτό δεν μπορείς να το διαβάσεις όλο το κατεβατό και λοιπά. Είναι και επίτηδες. Τη στιγμή όμως που κάνεις την υπογραφή σου, έτσι και το δεν είσαι τα δεδομένα σου. Εκεί πιστεύεις κλείνει και είναι κυριότητα για αυτούς? Ναι. Κάποια άλλη άποψη πάνω σε αυτό, αν η κυριότητα είναι εκεί σε εμάς, ναι. Και γιατί? Δεν μπορούν να πάνε οτιδήποτε στο terms and conditions και αν εσύ το αποδεχτείς, μπορεί να το κάνουν enforce. Άρα μπαίνει λίγο το κομμάτι των ανθρωπίνων δικαιωμάτων πάνω σε αυτό το κομμάτι. Λες, σου δίνω εγώ το consent, σου δίνω την αποδοχή μου, πάρ' τα δεδομένα μου, αλλά ακόμα και να μην γνωρίζω τους κινδύνους, έτσι, είναι ανθρώπινη ανάγκη, έτσι, είναι ανθρώπινο δικαίωμα, είναι στα κομμάτια των ανθρώπινων δικαιωμάτων, ότι δεν μπορεί άλλος να κάνει ό,τι θέλει αυτά τα δεδομένα. Είχε ένα χαζό παράδειγμα. Αν σου δώσει κάποιος για ένα συμβόλαιο για τις πάρκινγκ ευρώ και εσύ, το υπογράφω. Δεν θα έχει τον καλύψει νομικά. Ακριβώς. Οπότε έτσι δεν είναι τα θέματα απλά μέσω της νομοθεσίας, ότι είναι μόνο η νομοθεσία, ότι ναι, υπέγραψες, έβαλες το consent, άρα αφού έβαλες το consent το αποδέχεσαι και το αποδέχτηκες. Και μπορώ να δώσω ένα πιο άκυρο παράδειγμα σε αυτό. Πας σε έναν εργοδότη ή πας σε κάποιον άνθρωπο, σου λέει θα σου δώσω 5 εκατομμύρια ευρώ και θα υπογράψεις ότι είσαι σκλάβος μου. Ότι θα σε κάνω ό,τι θέλω, θα σε χτυπάω και δεν ξέρω εγώ τι. Και εσύ υπογράφεις. Έτσι. Μπορεί αυτός να το κάνει? Όχι, δεν μπορεί να το κάνει. Γιατί πέφτει το πλαίσιο των ανθρωπίνων δικαιωμάτων πάνω από αυτό το κομμάτι, το κομμάτι της νομοθεσίας κλπ. Οπότε υπάρχει και μια βάση, έτσι, τα ανθρωπίνα δικαιώματα, τα οποία έχουν κατοχυρωθεί από χρόνια κλπ. Τα οποία μπαίνουν ως στυλοβάτης. Και ο νόμος από μόνος του δεν μπορεί να παρέμβει και να επεκτείνει αυτό, ναι. Θέλω να σου δώσω 5 εκατομμύρια ευρώ και να λύσει. Αν το κάνω, θα πάω στη φυλακή. Θα πάω στη φυλακή, κατευθείαν. Δεν ξέρω. Δεν στα νομοθετικά πλαίσια. Είναι θέμα ανθρωπίνων δικαιωμάτων. Στην Ελλάδα τουλάχιστον, δεν ξέρω σε άλλες χώρες εκτός Ευρώπης και λοιπά τι γίνεται. Αλλά ναι, δεν μπορείς να το κάνεις αυτό. Δεν γίνεται να το κάνω. Όχι. Ναι, δεν γίνεται. Όχι, δεν γίνεται. Ρώτα και δικηγόρο. Αν δεν σε ενδιαφέρει τόσο πολύ, ρώτα και ένα δικηγόρο. Αλλά και ένα λογιστή, καλύτερα να έχεις και ένα λογιστή για να δεις τα λογιστικά. Αλλά ναι, πραγματικά πιστεύω ότι αν το ψάξεις δεν υπάρχει. Έτσι, θα πει το ανθρώπινο δικαίωμα πρώτο. Η ασφαλή του όρου θα ναι. Είμαστε πάλι καλυμμένοι. Ναι, η κυριότητα των δεδομένων είναι στο πρόσωπο πάλι. Δηλαδή, εσύ πάλι μπορείς να κυνηγήσεις, να διαγράψεις, να παρέμβεις, να κάνεις. Αν βάλεις όμως έτσι τα ανθρωπίνα δικαιώματα μπροστά, να πεις ότι το κάνω αυτό για αυτό το λόγο, γιατί έχω θέμα με τη δουλειά μου, έχω θέμα με... Αποδέχεσαι στην ουσία για να καλυφθούν αυτοί νομικά ότι μπορούν να επεξεργαστούν τα δεδομένα σου. Αλλά η κυριότητα παραμείνει στο πρόσωπό σου. Η κυριότητα των δεδομένων. Δεν λέει πουθενά μέσα ότι η κυριότητα των δεδομένων σου πάει στην υπηρεσία.
αν φτιάξει license agreements, δεν θα δει πουθενά αυτό το κομμάτι ότι η κυριότητα των προσωπικών δεδομένων σου είναι τέτοια. Ότι μπορούν να τα αξιοποιήσουν, μπορούν. Δεν λέει το αντίστοιχο ότι η κυριότητα παραμένει σε εμάς. Δεν το λέει το αντίστοιχο. Προφανώς, ναι. Γιατί αυτό μπαίνει από πιο κάτω. Δεν χρειάζεται να το πούνε στο νομοθετικό πλαίσιο. Είναι θέμα. Ναι. Αυτά είναι νομοθετικά όμως και μπορεί να τα δει, αλλά κάπως έτσι είναι στην ουσία. Δηλαδή, δεν είμαι και δικηγόρος έτσι νομικός για να το αναλύσω αυτό, αλλά αυτή η κατάσταση επικρατεί. Ευχέρεια παραίτησης από την ιδιωτικότητα και σε αυτό το κομμάτι έχουμε κάτι άλλο να πούμε, ανθρώπινα δικαιώματα κλπ. Όχι, έτσι. Πάλι δεν είναι ξεκάθαρα, έτσι. Δηλαδή αυτά αλλάζουν με την κουλτούρα, αλλάζουν με την εποχή, αλλάζουν, αλλά έχουν εγκαθιδρυθεί πλέον. Δηλαδή είναι ένας αιώνας, ας πούμε, που έχουν μπει αυτά τα ανθρώπινα δικαιώματα πάνω απ' όλα. Και πλέον υπάρχει πολύ έντονο αυτό το κομμάτι, ότι η κυριότητα είναι στο πρόσωπο. Και στην ουσία αυτό το privacy μεταφράζεται ως εξής, ότι έχεις το data subject, που είναι στην ουσία το πρόσωπο που έχει τα δεδομένα και έχει την κυριότητα. Είναι ο data collector, αυτός που συλλέγει τα δεδομένα δηλαδή, και είναι και το data processor, αυτός που επεξεργάζεται τα δεδομένα. Και ανάλογα με την κάθε οντότητα, έχει διαφορετικά δικαιώματα και διαφορετικές υποχρεώσεις ο καθένας. Αλλά τα πνευματικά δικαιώματα και τα δικαιώματα της κυριότητας των δεδομένων είναι στο πρόσωπο, στο subject, έτσι, προφανώς. Θα τα δούμε αυτά και στην πορεία, ας πούμε. Αλλά εντάξει, τώρα τα νομικά δεν θα τα πιάσουμε έτσι τώρα αναλυτικά πάνω σε νόμους κλπ. Δεν είναι αυτός ο σκοπός. Ευχέρεια παραίτησης από την ιδιωτικότητα και απολυτρούση των ίδιων δεδομένων. Να πεις στην ουσία έτσι να διαγράψεις τα δεδομένα σου, την ταυτότητά σου. Αν κάτι έχεις διαμοιράσει, να μπορείς να το διαγράψεις πλήρως. Μήπως αυτή η αντίληψη μειώνει την ιδιωτικότητα σε ένα διοκτησιακό δικαίωμα που επιτρέπει στο φορέα να διαπραγματεύει την ιδιωτικότητά του, αλλά και την τιμή της. Άρα, πάλι πάμε στο κομμάτι έτσι, αν ο τρίτος φορέας διαπραγματεύεται την τιμή των δεδομένων που έχει και στην ουσία γίνεται έτσι αυτό που είπαμε και πριν, γίνεται data αντικείμενο στην ουσία ο άνθρωπος έτσι, και δεν είναι ένα υποκείμενο. Οπότε το να τα αντιστοιχίσεις τα δεδομένα ενός ανθρώπου με αξία χρηματική και όλο αυτό το κομμάτι, πάλι έτσι δημιουργεί προβλήματα γιατί μπαίνουν πάλι τα κομμάτια των ανθρωπίνων δικαιωμάτων. Και είναι σημαντικά θέματα αυτά. Και σκοπός του μαθήματος δεν είναι μόνο να δούμε τα τεχνικά σημεία, αλλά να έχουμε και ένα awareness στο κομμάτι του privacy, γιατί μπαίνουν διάφορα θέματα στη σημερινή εποχή στο κομμάτι του consent. Γιατί με την υπερπληροφόρηση αυτό που λέμε, αποδεχόμαστε τα πάντα. Agreements. Και εγώ έχω υπογράψει χαρτιά και χαρτιά. Τράπεζα, ολόκληρα έγγραφα, έβαλα πρώτα την υπογραφή μου. Στα πορτογαλικά έχω βάλει υπογραφή, δεν ήξερα καν τι έγραφε. Έτσι. Το έχω κάνει σε τράπεζα για παράδειγμα. Μπορώ όμως να γυρίσω και να πω κάτι μετά από αυτό? Ναι, μπορώ πάλι να πω αν τίθεται θέμα δικαιωμάτων έτσι, ανθρωπίνων. Ναι. Το κατεβατώ. Και μετά πρέπει να έχει φτάσει στο Ibiza, η Ibiza στο κατάστημα, θα έρθει να παραλάβετε. Πότε έβγαλα βίζα? Καμία βίζα. Δεν είναι στο οργανισμό. Κρατήστε τη. Δεν έχουμε να την πάρω. Δεν ξέρεις. Δεν ξέρεις τι θα σου βγάλει. Προφανώς όμως δεν θα μπορούσαν να σου πούνε όχι, την έχεις παραγγείλει, θα πρέπει να τη χρησιμοποιήσεις κλπ. Κατάλαβες δηλαδή. Αυτό είναι δηλαδή να χρησιμοποιήσει ένα φοιτητή, μια βίζα, σε ποιον μπορεί να τη χρεώσει όσο θέλει. Θα μπορούσε να σου πει ότι έχει εκδοθεί ήδη και έχει χρεωθεί και 10 ευρώ ήδη, ας πούμε, 15 ευρώ και θα πρέπει να τα πληρώσει. Δεν ξέρω αν την πλήρωσες τελικά. Μάλλον δεν την πλήρωσες. Δεν χρειάστηκε να. Δωρεάν. Με ασφάλεια κάρτες. Καλά, αν χάσεις την κάρτα σου. Ναι, μετά πρέπει να βγάλεις 5 με 5 ευρώ. Ναι, αλλά ως ασφάλεια είναι 25 ευρώ το μήνα. Αυτό είναι να έχεις αμήνυμα. Το έχει πάγιο. Ναι, υπάρχει μια χρέωση που βάζουν αυτή κρυφά εννοείται εγώ κάθε φορά. Ναι, εντάξει, υπάρχει. Ναι. Υπάρχουν διάφορα. Να την διαγράψεις στην πιστωτική. Ναι. Έβγαλα μόνο μια φορά, έβγαλα πιστωτική κάρτα στη ζωή μου για 2 χρόνια και δεν ξέρω τι γίνεται τώρα. Αλλά, ναι.
Κάνουν πολύ δύσκολο αυτό. Ναι. Δεν είναι κοινωνικό. Δεν θέλω να σε χάσω ως πελάτη στην ουσία, οπότε σου λέει καλά τον δούμε, είχε και με δόντια. Πάλι όμως σίγουρα θα υπάρχει κάποιο νομοθετικό πλαίσιο, αν το κυνηγήσεις μπορείς να το πας, αλλά είναι πιο, πιο δύσκολο πάντα έτσι. Ωραία. Οπότε είναι αυτό έτσι, ότι υπογράφουμε ιδιοκτησιακό δικαίωμα, δεν μπορούν να διαπραγματεύονται και να βάζουν τιμή στην ουσία προς τα προσωπικά δεδομένα. Και κάποιες φορές είχαν πει κάποια ερευνητικά ότι ξέρεις, το έχει προτείνει κάποιος ότι πώς κάπως να μεταφράσουμε το privacy, τα δεδομένα που συλλέγουμε σε χρήματα. Και ήταν κάπως ερευνητικά, είπαν όχι ρε παιδί μου, αυτό είναι κατευθείαν όχι. Τι που θα μας λύσουν μέσα, θα μας κυνηγάνε. Δεν παίζει αυτό το πράγμα, ας πούμε, να δικαιολογήσεις έτσι. Εντάξει, εννοείται προφανώς ότι το Facebook δίνει δεδομένα κλπ. Δεν το πάει με τον όγκο της πληροφορίας, το πάει ίσως, δεν ξέρω ακριβώς τι πολιτικές έχει στο να αντιστοιχίσει ότι θα σου δώσω αυτά τα δεδομένα, θα μου δώσεις αυτά τα χρήματα, αλλά δεν το πάει σύμφωνα έτσι, με το subject, το πάει λίγο πιο global. Θα σου δώσω αυτό το στατιστικό δείγμα και αυτό το συμπέρασμα, αυτή την έρευνα. Πιο γενικά, χωρίς να σου δώσει συγκεκριμένα προσωπικά δεδομένα κλπ. Και υπάρχουν τρόποι έτσι, και υπάρχουν ερευνητικά που σου βγάζουν στην ουσία στατιστικά αποτελέσματα από δείγμα ανθρώπων, χωρίς να ξέρεις απαραίτητα το δείγμα ανθρώπων. Δηλαδή, συλλέγεις δεδομένα από διάφορους ανθρώπους, τα κάνεις obfuscate και τα αναμειγνύεις μεταξύ τους και στο τέλος βγάζεις το δείγμα και στην ουσία δεν υπάρχει το subject above. Δεν μπορείς να το αυτοποιήσεις, δηλαδή το ίδιο το υποκείμενο και να δεις ότι ναι, αυτός έχει αυτό το blood type, έχει αυτή την ηλικία και έχει αυτό. Το συμπέρασμα όμως το έχεις βγάλει. Και δεν μπορείς να πας στην ουσία σαν τα hashing values. Δεν μπορείς να γυρίσεις πίσω και από το αποτέλεσμα να δεις το υποκείμενο. Αλλά αυτά είναι λίγο ερευνητικά, έτσι. Και υπάρχουν διάφοροι αλγόριθμοι και προτάσεις πάνω σε αυτό. Θυμάμαι μια φορά είχα δει ένα πρωτόκολλο που λεγόταν μια τεχνολογία multi-party computation. MPC, multi-party computation, για privacy όμως. Και σου υποσχόταν ότι συλλέγεις δεδομένα από smart bands, ιατρικά δεδομένα, βγάζεις στατιστική ανάλυση, κάνεις machine learning, κάνεις διάφορα, αλλά δεν γνωρίζεις έναν να τους πάρεις και να δεις, είναι κρυπτογραφημένη η πληροφορία από το κάθε υποκείμενο, ας πούμε. Και είναι ένα πεδίο που εντάξει, ναι, έχει ακόμα εξέλιξη και έχει έρευνα αυτό το κομμάτι. Η αγορά της ιδιωτικότητας, διάδραση ανάμεσα στο άτομο και σε αυτό που επεξεργάζεται την πληροφορία, έτσι. Άρα πρέπει να υπάρχει αυτή η διάδραση, να μπορείς κάπως να επικοινωνήσεις με τον πάροχο, ώστε αν ζητήσεις να διαγραφεί κάτι ή κάποιο στοιχείο για το πρόσωπό σου, να μπορούν να το εκδώσουν και όλα αυτά κάπως έτσι έχουν αρχίσει και λίγο διασφαλίζονται, στο να υπάρχει μια διάδραση μεταξύ του συλλέκτη της πληροφορίας και του αυτού που δίνει την πληροφορία. Έκφραση του δικαιώματος παραίτησης από την ιδιωτικότητα μέσα από την συγκατάθεση ενός προσώπου για την επεξεργασία των προσωπικών πληροφοριών του. Αυτό έχει περισσότερο να κάνει έτσι με τη συγκατάθεση στο κομμάτι των ιατρικών δεδομένων. Για παράδειγμα, μπορεί ένας έφηβος, ας πούμε ένα παιδί, να έχει θέμα με τους γονείς του και να έχει ένα ιατρικό απόρριτο κλπ. Έτσι. Οι γονείς έχουν την επιμέλεια. Οπότε μπορούν να δουν και τα προσωπικά του δεδομένα. Υπάρχουν πλέον νομοθετικά πλώσια που, ξέρεις, υπό εξαιρέσεις μπορεί να ζητήσει σύμφωνα με ανθρώπινα δικαιώματα κλπ. Να φύγει η συγκατάθεση στην ουσία, να μην υπάρχει το τρίτο πρόσωπο το οποίο στην ουσία θα επεξεργαστεί τις πληροφορίες κλπ. Κάτι το οποίο παλιότερα δεν υπήρχε. Γενικότερα αυτό έχει αλλάξει πάρα πολύ, δηλαδή δίνεται με έμφαση στα προσωπικά δεδομένα περισσότερο από ό,τι δινόταν στο παρελθόν. Όπως όλα τα ερευνητικά έργα που έχω δουλέψει, ας πούμε, και κάνουμε διάφορα συλλογή δεδομένων από automotive, συλλογή δεδομένων από sensors. Κατευθείαν έρχονται οι reviewers και λένε μαζεύετε, συλλέγετε private data. Πρώτη ερώτηση τους είναι αυτή κατευθείαν. Μόλις ακούνε medical data, πολίτες, smart offices κλπ. Πρώτη ερώτησή τους είναι συλλέγετε προσωπικά δεδομένα κατά τη διάρκεια του έργου. Και κατευθείαν απαντάρουν και αν τους πεις ναι, θα σου πούνε ναι, έχεις την κατάλληλη δικαιώματα. Είναι το πρώτο πράγμα που ρωτάνε. Οπότε μπορεί στην αγορά, ας πούμε, να μην είναι τόσο έντονο στο Facebook, στο πώς θα χρησιμοποιούμε κλπ. Αλλά όταν δημιουργούνται products, έτσι, και business και υπηρεσίες, ας πούμε, business products κλπ. Είναι έντονο αυτό το κομμάτι, πώς συλλέγεις και γιατί συλλέγεις τα προσωπικά δεδομένα. Δεν είναι τόσο απλό σαν διαδικασία για να ξεπεραστεί. Δεν το παίρνουν στα ελαφρά, να το πούμε έτσι. Η όρια της εναλλαγής επεξεργασίας στην ευρωπαϊκή προσέγγιση ρυθμίζει η νομοθεσία. Οπότε έρχεται η ευρωπαϊκή έτσι, νομοθεσία, ωστόσο υπάρχει και η κρατική νομοθεσία, δηλαδή η νομοθεσία που υπάρχει στην Ελλάδα.
Συνήθως βέβαια αυτά έρχονται σε εναρμονισμό, δηλαδή η ευρωπαϊκή νομοθεσία είναι κοντά στην ελληνική νομοθεσία, ας το πούμε έτσι, αλλά οι εξαιρέσεις και η νομοθεσία συνεχίζει να υπάρχει όπως υπάρχει στην Ελλάδα. Οπότε το GDPR και αυτά είναι σαν μια ομπρέλα, ας το πούμε έτσι, και οι νομοθεσίες τοπικά είναι αυτές οι οποίες καθορίζουν το πώς θα γίνουν οι διαδικασίες. Επιχειρήματα κατά της ιδιωτικότητας ως ιδιοκτησία, έτσι αυτό που είπαμε πριν, αν είναι ιδιοκτησία δηλαδή ενός άλλου, τα προσωπικά μας δεδομένα. Το πληροφοριακό χάσμα και πληροφοριακή ασυμμετρία, όπως είναι η αδυναμία των προσώπων, να προσδιορίσουν τις πιθανές μελλοντικές χρήσεις, άρα και την οικονομική αξία κτήσης και χρήσης των πληροφοριών τους. Άρα στην ουσία εδώ πέρα, έτσι, όταν δίνεις εσύ δεδομένα, δεν ξέρεις αυτά τι μελλοντική χρήση θα έχουν. Εντάξει, εδώ είναι το παράδειγμα αυτό που είπες, ας πούμε, στο κομμάτι της κάρτας. Δεν ήταν βέβαια ότι χρησιμοποίησαν τα προσωπικά τους δεδομένα. Χρησιμοποίησαν το ότι εσύ δεν είχες τον πλήρη έλεγχο, δεν είχες την ικανότητα να αντιληφθείς τι υπογράφεις. Οπότε μετά το χρησιμοποίησαν αυτό έτσι, σε κάτι το οποίο δεν είχες προβλέψει ότι θα το αξιοποιήσουν. Στα προσωπικά δεδομένα είναι ακόμα πιο έντονο αυτό. Μπορεί να κάνουν έρευνες, στατιστικές μελέτες ή να αξιοποιήσουν τα δεδομένα σου σε κάτι το οποίο δεν έχεις καταλάβει πώς θα αξιοποιηθεί, να βγάλουν μεγάλο κέρδος που εσύ δεν έχεις καταλάβει για ποιο λόγο θα το βγάλει αυτό το κέρδος, δεν έχεις αυτή το awareness, ας πούμε. Και αυτό εννοείται σε όλους μας υπάρχει. Δίνουμε δεδομένα προσωπικά στη Google, στο Google Photos, στο Facebook. Δεν έχουμε την πλήρη αντίληψη πόσα χρήματα και τι κέρδος βγάζουν από τα δεδομένα μας κλπ. Και δεν ξέρουμε ακριβώς πώς θα τα αξιοποιήσουν στο μέλλον. Έτσι. Υποθέτουμε, εντάξει, αλλά δεν το γνωρίζουμε ακριβώς. Η άγνοια των όρων της προστασίας προσωπικών πληροφοριών που οδηγεί σε ανισότητα των διαπραγματευόμενων μερών. Έτσι. Το agreement που υπογράφουμε δεν μας δίνει γνώση. Έτσι. Εντάξει, δεν μπορείς να το διαβάσεις ολόκληρο, οπότε έχεις άγνοια επί της ουσίας. Δεν φροντίζουν να έχουν visualization, να στα λένε λίγο απλά. Κάποιοι το φροντίζουν, έχουν 5 bullets, 6 και σου λένε, θα συλλέγουμε για αυτό το σκοπό. Δεν σου έχουν ένα κατεβατό. Ή σου έχουν το μικρό το summary για να καταλάβεις τι γίνεται, και σου έχουν και ένα link για να δεις το συνολικό, το πλήρες κείμενο, ας πούμε. Αλλά σε βάζουν στη λογική να σου το εξηγήσουν λίγο γιατί τα συλλέγουν κλπ. Οπότε η άγνοια των όρων, που υπάρχει πλήρης άγνοια, έτσι το έχουμε πει και μεταξύ μας ότι πατάμε όλοι δέχομαι, έτσι οδηγεί σε ανισότητα. Με την έννοια ότι αυτός παίρνει αυτό που θέλει και εσύ δεν ξέρεις ότι αυτός έχει πάρει αυτό που εσύ υπέγραψες ότι θα αξιοποιήσει. Οπότε αυτός γνωρίζει, αλλά εσύ δεν γνωρίζεις. Η ψευδαίσθηση συγκατάθεσης, έτσι πολύ σημαντικό, λόγω της ανισότητας πληροφοριών, είναι αμφίβολο αν μιλάμε για πληροφορούμενη συγκατάθεση. Κατά συνέπεια, αν είναι ενσυνείδητη αυτή η συγκατάθεση. Δεν ξέρω αν κάποιος έχει διαβάσει ποτέ όλο το κομμάτι του agreement. Δηλαδή, εγώ μια φορά σε μια τράπεζα το είχα να διαβάσει, ας πούμε, αλλά είναι δύσκολο κομμάτι. Στη σύμβαση, συνήθως, όταν υπογράψω σύμβαση εργασίας, εκεί το κοιτάζω να δω μήπως λέει κάτι περίεργο και με τρέχουν μετά. Δηλαδή, πες ότι θέλω να παραιτηθώ από τη δουλειά. Μην έχει κανένα πλαίσιο ότι αν παραιτηθείς παίρνει τα λεφτά πίσω από το πρόγραμμα που έκανε στην develop εκείνη την περίοδο. Που δεν υπάρχει προφανώς έτσι, αλλά για να είσαι σίγουρος το διαβάζεις. Αλλά δεν είναι πάντα ότι μπορείς να τα διαβάσεις έτσι, το license agreement και όλο αυτό. Σε καμία περίπτωση, εντάξει. Δεν φτάνει και ο χρόνος. Σε αυτό το κομμάτι έχουμε να προτείνουμε κάποια, δηλαδή το visualization, να υπάρχει οπτικοποίηση, να υπάρχει ένα summary, δηλαδή υπάρχουν τρόποι για να βελτιώθει αυτό, αλλά προφανώς δεν το κάνουν γιατί δεν τους συμφέρει έτσι, να είναι ενήμεροι οι χρήστες. Εν μέρει τους βολεύει αυτό το κομμάτι. Πάρε εδώ το κατεβατό και το υπογράφεις και είμαστε μια χαρά. Επιχειρήματα κατά της ιδιωτικότητας ως ιδιοκτησία συνεχίζουν έτσι η σύνδεση της ιδιωτικότητας με την ανθρώπινη αξία και την ισότητα, η ισότητα του ανθρώπου και η προστασία της ηλικής και ηθικής τους υπόστασης είναι υπέρτατη δημόσιας τάξης αρχή από την οποία δεν είναι δυνατή η παραίτηση. Και εδώ έχει από το Ελληνικό Σύνταγμα άρθρο 2 παράγραφος 1. Αυτά εντάξει τα νομικά εγώ δεν τα ξέρω πιο συγκεκριμένα, η κυρία Τσόχου τα γνωρίζει καλύτερα. Αλλά στην ουσία έτσι, το άρθρο αυτό στο Σύνταγμα και φαντάζομαι θα υπάρχουν και άλλα άρθρα έτσι, μιλάνε για αυτό το κομμάτι που μιλήσαμε και πριν. Δηλαδή αν αυτό η υπέρτατη δημοσίας τάξης αρχή έτσι, σε προστατεύει στην ουσία τον άνθρωπο στο κομμάτι της ηλικής και της ηθικής υπόστασης. Άρα ναι, δεν μπορείς να γίνεις σκλάβος σύμφωνα με αυτό το άρθρο κλπ. Εντάξει, είναι συνταγματικό άρθρο.
πρέπει μετά να πας στο αντίστοιχο νομοθετικό άρθρο για να δεις το διάταγμα, για να δεις λεπτομέρειες της διάταγμας. Το Σύνταγμα συνήθως κάθεται πάλι σαν στυλοβάτης. Έτσι είναι το Σύνταγμα και είναι οι νομοθεσίες μετά που μπαίνουν σαν κομματάκια. Η πληροφοριακή ασυμμετρία αντιστοιχεί συχνά σε συχνά υγιεινή ανισότητα. Οπότε έτσι η αξίωση της ιδιωτικότητας στον εργασιακό χώρο, και αυτό είναι ένα κομμάτι το οποίο είναι σημαντικό. Πολλοί λένε, ας πούμε, ότι η ιδιωτικότητα μάλιστα δεν επεκτείνεται μόνο στον εργασιακό χώρο, αλλά και στο κομμάτι πηγαίνοντας στον εργασιακό χώρο. Δηλαδή, αν εγώ πηγαίνω κάθε μέρα στη δουλειά μου και η εταιρεία παρακολουθεί το δρόμο που πηγαίνω και βγάλει κάποια συμπεράσματα για το πρόσωπό μου, παρόλο που δεν είμαι στα πλαίσια της εταιρείας, μέσα στο πλαίσιο της εταιρείας, η νομοθεσία κατατάσσεται και ότι πηγαίνω από το σπίτι μου μέχρι την εργασία και αυτό εντάσσεται στην ευθύνη της εταιρείας. Οπότε, αν για κάποιο λόγο με παρακολουθεί ενδιάμεσα, θα μπορώ εγώ να την διώξω ποινικά, έτσι, την εταιρεία. Το ίδιο ισχύει και σε εργατικά ατυχήματα, δηλαδή, το οποίο δεν το ήξερα κι εγώ μέχρι τα 28 μου. Ότι αν πάθεις εργατικό ατύχημα από το σπίτι σου στη δουλειά, θα δηλωθεί ως εργατικό ατύχημα. Έτσι, αν υπάρχει αυτό από πριν το πλαίσιο ότι ναι, δουλεύει στο τάδε μέρος, είναι στην τάδε διεύθυνση και το σπίτι του μένει και η διεύθυνση του σπιτιού του είναι εκεί πέρα. Η ενδιάμεση διαδρομή θεωρείται ότι είναι πάλι υπό την ευθύνη, έτσι, της εργασίας. Πάλι όμως και αυτά, έτσι, είναι λίγο θολά, αλλά υπάρχουν. Η περίπτωση του Microsoft Biometrics, διασύνδεση των εργαζομένων με τους υπολογιστές τους μέσω ασύρματων αισθητήρων, επιτρέποντας στους εργοδότες να παρακολουθούν διαρκώς το μεταβολισμό τους. Μπαίνουν διάφορα δηλαδή μετρικές παρακολουθήσεις κλπ. Στους χώρους εργασίας, αλλού για λόγους ασφαλείας, αλλού για λόγους έτσι να δουν το performance, να δουν πόσο καλά αποδοτικά δουλεύεις και διάφορα άλλα τέτοια πράγματα, τα οποία πάλι είναι σημαντικά να δούμε πόσο χρήσιμα είναι και πόσο όμως intrusive είναι στο κομμάτι του privacy. Εγώ αντίστοιχα έχω κάποια παραδείγματα που έχω μια σύγχυση, ας πούμε, στο κομμάτι είναι σωστό ή δεν είναι σωστό, στα smart offices για παράδειγμα. Βάζεις για παράδειγμα ένα intrusion detection ή ένα agent, ένα application το οποίο συλλέγει δεδομένα για τη χρήση του υπολογιστή ενός υπαλλήλου για παράδειγμα. Οπότε αν κατεβάσει ένα bitcoin miner ή ένα malware, με ενημερώνει με βάση αυτά τα logs που συλλέγω από τον υπολογιστή του ότι αυτός ο υπολογιστής έχει πιθανό malware ή οτιδήποτε. Έτσι. Αυτό όμως μπορεί να συλλέξει και πληροφορίες στον ίδιο του υπολογιστή του υπαλλήλου, τα οποία είναι private δεδομένα. Έτσι. Γιατί μαζί με την πληροφορία αυτή που εγώ συλλέγω και λέω ότι κάνει στο κάποιο crypto mining και στέλνει στο URL τάδε δεδομένα, μπορεί να δει και τα άλλα URL που μπαίνει, να δω το Gmail, να δω σε ποιες άλλες ιστοσελίδες μπαίνει κλπ. Οπότε και τι πρέπει να κάνω, θα πρέπει να βρω έναν τρόπο εν μέρει να συλλέξω δεδομένα, αλλά να μην πάρω όλα τα δεδομένα από το χρήστη. Άρα τι μπορεί να κάνω, να πω, OK, βάλε το intrusion detection, ανίχνευσε αν υπάρχει κάποια απειλή, αν γίνεται εξωτερικό URL call, κάτω ένα alert αν είναι για τον crypto miner, για οποιοδήποτε crypto miner, και στείλε μου μόνο αυτό το URL. Οπότε κάνεις τη συλλογή στο ίδιο το μέσο, στον ίδιο τον υπολογιστή, κάνεις το alerting εδώ μέσα και στέλνεις μόνο αυτό που βρήκες, αυτό που σε ενδιαφέρει στην ουσία, έτσι. Ότι έγινε μια παραβίαση και έγινε με το crypto miner. Άρα είναι θέμα αυτό, δηλαδή, και στα biometrics μπαίνει αυτό το κομμάτι, πόσο μπορείς να συλλέξεις biometrics τα οποία είναι χρήσιμα, αλλά η συλλογή τους να γίνει στην ίδια τη συσκευή και να παραμείνουν στην ίδια τη συσκευή. Ώστε στο cloud ή στο server να στείλεις μόνο αυτό το οποίο χρειάζεσαι ή μόνο το συμπέρασμα από αυτό που χρειάζεσαι, τέλος πάντων. Ώστε να μην έχεις θέματα στο privacy. Ωστόσο, εντάξει, υπάρχουν και άλλα πράγματα. Έτσι. Ο άλλος μπορεί να θέλει να δει πόσο καλά δουλεύουν οι υπάλληλοι του και εκεί σπάνε διάφορα κομμάτια ηθικής και στο κομμάτι της ελευθερίας. Όροι σχετικά, αλλά όχι ισοδύναμη, το ιδιωτικότητα versus απόρριτο. Έτσι, γιατί είπαμε και πριν σε διάφορες φάσεις, το απόρριτο έχει άμεση σύνδεση με την εμπιστευτικότητα. Μπορεί δηλαδή να έχεις απόρριτα στοιχεία τα οποία είναι εμπιστευτικά και θα πρέπει κάποιος να τα δει, όπως είναι για παράδειγμα η αστυνομία. Μη προσπελασιμότητα ορισμένων πληροφοριών που εμπίπτουν στη σφαίρα επιρροής ενός ατόμου. Καθήκον ή την υποχρέωση διαφύλαξης πληροφοριών που είτε ένα άτομο έχει εμπιστευτεί στο φορέα, ιατρικό απόρριτο για παράδειγμα, έτσι το έχεις εμπιστευτεί στον γιατρό σου,
είτε ένας φορέας τις κατέχει λόγω θέση αρμοδιότητας, π.χ. υπηρεσιακό απόρριτο. Εδώ, ας πούμε, πολλές φορές έχουμε θέματα με διάφορους reviewers που λένε θα συλλέξεις δεδομένα με βάση τις πινακίδες των αυτοκινήτων. Έχεις πάρει το privacy consent για να κάνεις αυτή τη διαδικασία. Και έρχεσαι και λες ότι ποιος θα χρησιμοποιήσει αυτή την τεχνολογία. Θα τη χρησιμοποιήσει η αστυνομία ή το κράτος το ελληνικό. Αν την χρησιμοποιήσει η αστυνομία, έχει το δικαίωμα αυτό να καταγράψει την πινακίδα. Έτσι κι αλλιώς. Οπότε δεν είναι by default ότι θα πρέπει να υπάρχει ένα πλαίσιο έτσι, νομοθετικό το οποίο θα καθορίσει την τεχνολογία αυτή, αλλά παίζει ρόλο και ποιος το εκτελεί αυτό το έργο. Αν το εκτελεί το νοσοκομείο, για παράδειγμα, και θέλει να σου κάνει blood test, δεν θα σου βάλει υπογράψει για blood tests, γιατί έχει αυτή την αρμοδιότητα να δει τα δεδομένα σου στο κομμάτι της ανάλυσης του αίματός σου. Οπότε υπάρχουν και άλλα θεσμικά πλαίσια για το ποιος χρησιμοποιεί στην ουσία τα δεδομένα και εκεί το υπηρεσιακό απόρριτο έτσι διαφοροποιείται. Δεν ξέρω αν έχετε κάποια ερώτηση σε αυτό το κομμάτι. Αποκλείει τρίτους από τη γνώση, τη χρήση και την αξιοποίηση των πληροφοριών, εφόσον δεν συντρέχει κάποιος νόμιμος λόγος και την αντίστοιχη διαδικασία που επιτρέπουν την άρση του απορρίτου. Άρα γίνεται έτσι η άρση απορρίτου, αποκλείει τρίτους που δεν χρειάζονται να κάνουν άρση του απορρίτου και στην ουσία υπάρχει ένας έλεγχος για το πότε, πώς και γιατί και σε ποια έκταση. Έτσι. Αυτό που λέγαμε πριν. Η προστασία της πληροφοριακής ιδιωτικότητας συνδέεται άμεσα με τον τρόπο που τεχνολογίες πληροφορικής και επικοινωνίων έχουν αλλάξει ριζικά το περιβάλλον. Οπότε όλο αυτό το κομμάτι της πληροφοριακής ιδιωτικότητας αλλάζει με το τεχνολογικό περιβάλλον. Παλιότερα δεν είχαμε τέτοια συστήματα όπως σας είχα πει πριν. Το να βάλεις ένα πρόγραμμα στον υπολογιστή του υπαλλήλου και να σου βρίσκει ποια URL σε έκανε call και αυτό να το στέλνεις σε ένα κεντρικό σύστημα και να βγάζεις alerts και όλα αυτά. Δεν είχες τέτοια συστήματα, δεν είχες αυτή τη διασύνδεση, δεν είχες. Όλο αυτό αλλάζει πάλι. Σε αντίθεση με την ιδιωτικότητα, η προστασία προσωπικών δεδομένων εγείρεται ως αίτημα αναπόσπαστα συνδεδεμένο με τεχνολογική εξέλιξη. Οπότε αυτό βγαίνει σαν συμπέρασμα, έτσι, ότι η προστασία των προσωπικών δεδομένων συνδέεται άρρηκτα με την τεχνολογική εξέλιξη και είναι κάτι δυναμικό και το οποίο τροποποιείται και αλλάζει συνεχόμενα. Δεν περιορίζεται στη ρύθμιση και προστασία της πληροφορίας που το άτομο θεωρεί ιδιωτική και ευαίσθητη, οπότε δεν έχει να κάνει με την προσωπική και υποκειμενική άποψη του προσώπου το νομοθετικό πλαίσιο. Έτσι. Αν εσύ θεωρείς ότι μπορείς να διαμοιράζεις τα προσωπικά σου δεδομένα ή όχι, η υποκειμενική σου άποψη δεν μπαίνει ως στυλοβάτης, δεν περιορίζεται σε αυτό το κομμάτι. Είναι αυτό που είπαμε και πριν. Αν εσύ θεωρείς ότι μπορείς να δώσεις consent για να γίνεις σκλάβος ή οτιδήποτε, έτσι, δεν είναι ιδιωτική υπόθεση αυτό, έτσι είναι δημόσια υπόθεση. Οπότε παίρνει από πάνω το ανθρώπινο δικαίωμα και σου λένε εσύ σαν ιδιωτική, σαν δικιά σου προσωπική άποψη μπορεί να το κάνεις αυτό, μπορεί και το αντικείμενο, το υποκείμενο έτσι, που το δέχεται αυτό να συμφωνεί, αλλά η κοινωνική προστασία είναι κάτι το οποίο είναι πιο γενικό, δημόσιο δηλαδή. Αφορά κάθε πληροφορία που αναφέρεται σε ένα φυσικό πρόσωπο. Η προστασία των προσωπικών δεδομένων υπερβαίνει τη διάκριση μεταξύ ιδιωτικής και δημόσιας σφαίρας, καθώς καταρχήν δεν διακρίνει ανάμεσα σε απλές και ιδιωτικές απόρριτες πληροφορίες. Δύο κατηγορίες κανονιστικών προσεγγίσεων είναι η προαγωγή μιας ολιστικής ρύθμισης όλων των τομέων κρατικής και ιδιωτικής δραστηριότητας. Ρύθμιση ορισμένων τομέων και πεδίων κρατικής και ιδιωτικής δραστηριότητας, επενδύοντας στη λύση της αυτορύθμισης. Μη κρατική παρέμβαση, συμμετοχή. Αυτό είναι έτσι να μπορείς να κάνεις μια συμφωνία μεταξύ του ιδιώτη, της δραστηριότητας κλπ. Να κάνεις μια αυτορύθμιση στα προσωπικά σου δεδομένα, χωρίς να χρειάζεται να πας σε δικαστήριο, να κάνεις δικαστικές αποφάσεις και όλα αυτά τα υπόλοιπα. Οπότε μπορείς να στείλεις ένα έγγραφο, ίσως να βάλεις και έναν δικηγόρο να υπογράψει ότι ναι, θέλουμε να γίνει αυτό και αυτό για αυτούς τους σκοπούς. Και στην ουσία να γίνει μια αυτορύθμιση μεταξύ έτσι, του ιδιώτη και του υποκειμένου που έχει δώσει τα προσωπικά δεδομένα. Δεν χρειάζεται πάντα δηλαδή να υπάρχει κρατική παρέμβαση. Εκτός πάντα, έτσι, αν μπουν μέσα κομμάτια έτσι, διάφορα έτσι, που παραβιάζουν διάφορα ανθρώπινα δικαιώματα ή είναι παραβατικές πράξεις, εκεί προφανώς αλλάζει αυτή η κατάσταση. Αλλά μιλάμε για την απλή καθημερινή έτσι, αυτορύθμιση προσωπικών δεδομένων. Και έχει γίνει αυτό. Δηλαδή, πολλές φορές
ας πούμε, το GDPR ορίζει ότι αν δεν έχει δώσει άλλο το consent να του στείλει email, δηλαδή μαζεύεις μια mailing list τεράστια και στέλνεις email στη mailing list αυτή. Αν αυτός που αποδέχεται το email δεν έχει συμφωνήσει ότι θέλει να λάβει το email, μπορεί να σου ζητήσει να κάνει ένα subscribe, να τον διαγράψεις ή οτιδήποτε. Και αυτό γίνεται προφανώς όχι μέσω δικαστήριων, γίνεται μέσω μιας συμφωνίας μεταξύ του ιδιώτη και του υποκειμένου. Και υπάρχει αυτό, δηλαδή ό,τι mailing lists υπήρχαν παλιότερα, τη στιγμή που έπρεπε να στείλεις τα email με το καινούργιο καθεστώς του GDPR, έπρεπε να στείλεις ένα μαζικό email σε όλους και να πούνε οι άλλοι συμφωνούμε να συνεχίσεις να χρησιμοποιείς το email μου. Ή έπρεπε να τους στείλεις μια καινούργια φόρμα, έτσι subscribe, και να τους λες έχει αλλάξει ο νόμος, ο κανονισμός, θέλετε να λαμβάνετε τα νέα μας. Και αφού έκανε άλλο subscribe και accept, μπορούσες να του στείλεις email, παρόλο που μπορεί να ήταν παλιός πελάτης έτσι για δεκαετία, ας πούμε. Οπότε έπρεπε να κάνεις αυτή τη διαδικασία και εκεί είναι αυτό το κομμάτι της συνεννόησης και αυτορύθμισης μεταξύ του υποκειμένου. Η πληροφοριακή ιδιωτικά σήμερα και οι ανησυχίες των χρηστών. Εντάξει, εδώ έχει ένα σενάριο το οποίο δεν προλαβαίνω τώρα να το δω. Η ιδιωτικότητα σήμερα. Αυξανόμενος αριθμός χρηστών διαδικτύου εκφράζουν ανησυχία αναφορικά με το πλήθος των προσωπικών δεδομένων τους που βρίσκονται διαθέσιμα στο διαδίκτυο. Παλιότερα δεν υπήρχε τόσο έντονο αυτό, έτσι, όλο και περισσότερο τώρα έχει μια ανησυχία ο αριθμός των χρηστών στο διαδίκτυο που αρχίζει και ανησυχεί για τα προσωπικά του δεδομένα. Μόνο 10% των καταναλωτών δηλώνουν ότι νιώθουν να έχουν τον έλεγχο των προσωπικών τους δεδομένων. Οπότε δεν έχουν. Αντιλαμβάνεται ο κόσμος ότι δεν έχει τον έλεγχο των δεδομένων του. Είναι σύμφωνα με μια έρευνα το 2018. Μόνο 25% των καταναλωτών δηλώνει ότι πιστεύει πως οι εταιρείες διαχειρίζονται τα προσωπικά δεδομένα τους με υπευθυνότητα. Ενώ 53% δηλώνει πως θα είχε την πρόθεση να προσπαθήσει να πάρει πίσω τα προσωπικά δεδομένα δοθήσας της ευκαιρίας. Οι μισοί σχεδόν δηλαδή θα έλεγαν ότι ναι, θα ήθελα να πάρω πίσω τα δεδομένα, αξιοποίησα την υπηρεσία όταν την αξιοποίησα, τώρα δεν θέλω πλέον να διαχειρίζονται τα προσωπικά μου στοιχεία. Οπότε ο κόσμος είναι προβληματισμένος έτσι, στο κομμάτι της ιδιωτικότητας. Προφανώς το νομοθετικό πλαίσιο βάζει κάποιες διαδικασίες, ωστόσο ο κόσμος δεν μπορεί απαραίτητα να πάρει πίσω αυτό το οποίο του ανήκει. Έτσι. Νιώθει ότι δεν έχει έλεγχο και προφανώς έτσι, καλά κάνει και το νιώθει αυτό, ότι δεν έχει τον έλεγχο. Ο αυξανόμενος αριθμός των δικτύων, επίσης 62% των χρηστών δηλώνουν πως δεν είναι εφικτό στην καθημερινότητά τους να αποφύγουν την παρακολούθηση και καταγραφή των δεδομένων τους από τις επιχειρήσεις και τις κυβερνήσεις το 2019. Εντάξει, 62% είναι μικρό ποσοστό, ας πούμε, θα μπορούσε να είναι και μεγαλύτερο. Ωστόσο, επειδή υπάρχουν κάποιοι έμπειροι χρήστες, καταλαβαίνουν ότι μπορούν κάπως να αποφύγουν την καταγραφή. Υπάρχουν και διάφορα εργαλεία στη σημερινή εποχή, είναι λίγο πιο ενημερωμένος ο κόσμος. 71% των καταναλωτών δηλώνουν πως θα σταματούσαν τη συνεργασία με μια επιχείρηση αν διαπίστωναν πως κοινοποίησαν ευαίσθητες πληροφορίες τους χωρίς τη συνένεσή τους. Για παράδειγμα, δημοσιεύουμε σε μια υπηρεσία όπως είναι στα κοινωνικά δίκτυα. Αν γνωρίζαμε ότι, συγκεκριμένα δηλαδή, ότι η εταιρεία αυτή έδωσε τα προσωπικά μας δεδομένα στην τάδε εταιρεία για αυτούς τους λόγους και για αυτούς τους σκοπούς, προφανώς και εμείς θα ήμασταν μέσα στο 71% έτσι, και θα λέγαμε ότι θα σταματήσω τη συνεργασία μου με το Facebook. Αν γνώριζα όλα αυτά. Ναι. Και χάνεις την εμπιστοσύνη στο κομμάτι του security, ότι ρε παιδί μου δεν είσαι ικανός, έτσι, δεν είσαι ικανός να διαχειριστείς τα δικά μου δεδομένα. Οπότε ναι, πέφτεις στην άλλη κατηγορία βέβαια, το οποίο έλεγε ότι 25% ότι πιστεύει πως οι εταιρείες διαχειρίζονται τα προσωπικά τους δεδομένα με υπευθυνότητα. Δεν τα διαχειρίζονται με υπευθυνότητα. Πέφτει στο κομμάτι της εμπιστοσύνης, στο κομμάτι της ασφάλειας δηλαδή, τα data breaches. Και εκεί είναι σημαντικό, εντάξει, 25% μόνο είναι μικρό, αλλά αν γνωρίζεις ότι όπως έγινε data breach, χάνεις, χάνεις τόσο, λίγο την... Δεν πάμε στη συνεργασία, γιατί από την Adobe, για παράδειγμα, με ένα κάθε 3 και λίγο με έστελνε ότι το email μου έχει γίνει data breach, σαν email από την Adobe ή από κάποιες άλλες υπηρεσίες. Εντάξει, δεν σταμάτησα να χρησιμοποιώ Adobe, αλλά είχα ένα θεματάκι, λέω κάτσε να το προσέχω σε αυτό τώρα. Και στη Microsoft είχε γίνει κάτι αντίστοιχο. Δηλαδή, αν δείτε
το live.com ή τα email της Microsoft είναι λίγο σπαστικά. Δηλαδή, έτσι και χάσεις τον κωδικό σου, πρέπει να σου στείλουν μήνυμα και από εδώ και από εκεί και όλο αυτό. Γιατί είχαν πολλά θέματα η Microsoft σε ένα θέμα, σε μια έκφαση ας πούμε, χρονολογική και άλλαξαν πάρα πολύ την πολιτική τους αυτή ώστε να διασφαλίσουν. Οπότε σου έβαζαν υποχρεωτικά να βάλεις το τηλέφωνο, να. Ξέρω άτομα τα οποία έχασαν το email τους γιατί δεν είχαν βάλει κινητό τηλέφωνο. Πέρασε καμιά δεκαετία, δεν είχαν βάλει τηλέφωνο, ξέχασαν τον κωδικό τους. Δεν μπορούσαν κάπως να το επαναφέρουν. Είχαμε στείλει ένα αίτημα στη Microsoft μήπως μπορέσουν να ανακτήσουν, στέλνοντας, ξέρεις, κάποια ταυτότητα, να μπορέσουμε να το διεκδικήσουμε, αλλά δεν γινόταν. Οπότε κάποιες υπηρεσίες που είχαν data breaches ή θέματα ασφάλειας έχουν αλλάξει τους κανονισμούς εκείνη την περίοδο και κάποιοι την έχουν πατήσει. Και στο Yahoo είχε γίνει κάτι αντίστοιχο και είχε γίνει βέβαια όχι λόγω για data breaches. Υπήρχε yahoo.gr, δεν θυμάμαι. Κάποιοι είχαν κάνει λογαριασμό στο GR, μετά πήγαν όλα στα com, δεν κατάλαβαν ότι είχε πάει στο com και έχασαν email accounts έτσι με αυτόν τον τρόπο. Εντάξει, είναι διάφορα κομμάτια. Αλλά ναι, αυτό το κομμάτι της εμπιστοσύνης στις υπηρεσίες, αν μπορούν να διαχειριστούν τα δεδομένα σου, είναι σημαντικό. Και είναι ανάλογα και τι δεδομένα έχεις. Για παράδειγμα στο Facebook, αν απλά μοιράζεσαι με την παρέα σου και λες για τους κουβεντεύεις, είσαι OK. Αν έχεις υπόψη όμως ότι δουλεύεις και ότι μπορεί να έχεις διαμοιράσει κάποιο κωδικό στο chat ή σε πολλές φορές λες ότι δουλεύω μέσα και από το Facebook και διαμοιράζουμε άλλα δεδομένα, εκεί μπορεί να θεωρήσεις ότι ναι, είναι πολύ σημαντικό. Είναι ένα και στο χρήστη δηλαδή. Τι δεδομένα χρησιμοποιείς. Οι περισσότεροι δεν θα τους ενδιαφέρει. Δηλαδή οι περισσότεροι σημερινή εποχή λένε μωρέ σιγά, δεν με νοιάζει και πολύ. Γιατί θεωρούν ότι δεν διαμεράζονται δεδομένα έτσι τόσο σημαντικά μέσα στο Facebook. Το ίδιο συμβαίνει και στα email. Μερικοί δεν τους νοιάζει αν το email τους παραβιαστεί τόσο πολύ. Εμένα έτσι και μου παραβιάσουν το email θα πάω να αυτοκτονήσω. Θα πρέπει να αλλάξω τα πάντα. Έτσι, γιατί έχω μέσα λογαριασμούς από εταιρείες, έχω λογαριασμούς από third party access, από cloud, από ιστοσελίδες, από. Σε κάποιους όμως δεν είναι τόσο σημαντικό. Εντάξει. Αλλά εντάξει, η εμπιστοσύνη και το πόσο εμπιστεύεσαι ότι άλλος θα διαχειρίζεται σωστά είναι κάτι συνολικά το οποίο παίζει ρόλο. Οι ανησυχίες των χρηστών ενισχύονται από συγκεκριμένες τεχνολογίες όπως ηλεκτρονικές πληρωμές. Έτσι, άμα πληρώνεις και έχεις IBAN και έχεις PayPal ή δεν ξέρω εγώ τι, προφανώς ανησυχείς περισσότερο για τα προσωπικά σου δεδομένα, είναι αυτό που είπα πριν δηλαδή. Και η μηχανική μάθηση, 49% ανησυχίες λόγω της μηχανικής μάθησης, παρόλο που ο κόσμος δεν καταλαβαίνει απαραίτητα πώς λειτουργεί η μηχανική μάθηση, καταλαβαίνει έτσι το ότι υπάρχει ανησυχία, θεωρούν ότι μπορούν να δημιουργήσουν διάφορα. Chatbots και αυτόνομη οδήγηση 47%, drones 45%, αυτό μπορεί να έχει αλλάξει, δεν θυμάμαι η έρευνα αυτή λοιπόν πότε είναι. Για τα drones όμως σίγουρα θα υπάρξει μια θετική αύξηση στο πώς ανησυχεί ο κόσμος για τα drones, γιατί έχουν παρουσιαστεί διάφορα, ειδικά και κοντά στην πανδημία, κατά τη διάρκεια της πανδημίας και μετά την πανδημία, για το πώς τα drones χρησιμοποιούνται για κατασταλτικούς σκοπούς, για παρακολούθηση κλπ. Φορητές συσκευές, 42%, τεχνητή νοημοσύνη και Internet of Things σε συνδυασμό, 51% ανησυχία. Οπότε όλα πάνω κάτω είναι έτσι στα ίδια πλαίσια. Εδώ βλέπουμε ένα διάγραμμα έτσι, το οποίο ίσως είναι καλό να το δούμε στο κομμάτι του ρίσκου. Κάτι τέτοια διαγράμματα χρησιμοποιούνται πάρα πολύ στο κομμάτι του ρίσκου, που έχουν δύο άξονες συνήθως. Έτσι, πόσο ρίσκο έχεις, πόσο πιθανότητα ρίσκου, considered more risky, και less trusted. More trusted εδώ πέρα και considered less risky. Και έχει ένα διάγραμμα εδώ πέρα, οπότε more risky και more trusted, τα banks για παράδειγμα, έτσι, οι τράπεζες. Less risky και less trusted social media. Ναι, ο άλλος δεν το νιώθει ότι είναι τόσο σημαντικό το social media για παράδειγμα. Έτσι, και έχει διάφορους τομείς εδώ πέρα, τα οποία θεωρείται ότι είναι πιο σημαντικό, έτσι, πιο risky κλπ. Οπότε από εδώ στο διάγραμμα βγαίνουν διάφορα συμπεράσματα να τα πιάσουμε ένα-ένα. Στο hospitals για παράδειγμα είναι more risky εδώ πέρα και είναι more trusted, αλλά δεν είναι ακριβώς το more trusted. Και τελευταία στα healthcare providers έχουν γίνει πολλά data breaches και πολλές επιθέσεις επιδιώκουν στο κομμάτι του healthcare. Γιατί υπάρχουν πάρα πολλά δεδομένα, έτσι, medical data, υπάρχει τεράστιος όγκος δεδομένων στα medical data. Οπότε υπάρχει πολύ χρήμα στο αν κάποιος διαρρεύσει αυτά τα δεδομένα.
Και γι' αυτό είναι κάπου εδώ πέρα. Δεν είναι τόσο έμπιστα τα χειραφετικά υποβάθμιση και είναι και άλλοι λόγοι. Έχω πάει σε νοσοκομείο το οποίο είχε Windows XP σύστημα να τρέχει και ήταν μέσα στο δίκτυο. Εντάξει, δεν σύλλεγαν προσωπικά δεδομένα πάνω στον υπολογιστή το Windows XP, αλλά ήταν ένα Windows XP σύστημα, όπως και να έχει. Έτσι. Καταλαβαίνετε. Παρά τις ανησυχίες τους, οι καταναλωτές εμπιστεύονται τις επιχειρήσεις περισσότερο από την πολιτεία κυβέρνηση για τη διαχείριση των προσωπικών δεδομένων. Έτσι, θεωρούν λίγο αχύποπτοι ως προς το κράτος για το πώς το διαχειρίζονται. Θεωρούν ότι το κράτος δεν έχει τους κατάλληλους μηχανισμούς για να διαχειριστεί σωστά τα προσωπικά δεδομένα. Περίπου 65% των οργανισμών δηλώνουν πως δημιούργησαν και ανέθεσαν το ρόλο του υπευθύνου προστασίας Chief Privacy Officer σε κάποιον άλλον. Γενικά αυτό το κομμάτι του υπεύθυνου προστασίας της ειδικότητας είναι μεγάλη ιστορία και στην Ελλάδα δηλαδή εγώ το βλέπω. Συνήθως θα βάλουν ένα πρόσωπο μόνο και μόνο για να βάλει την υπογραφή. Μπες DPO, μπες Chief Privacy Officer για να βάλει την υπογραφή ότι έγινε και είμαστε κάπου στον αέρα. Έτσι. Βγάζουν μερικές φορές, λένε ότι ναι, είναι δουλειά του μέλλοντος και μπορείς να δουλέψεις σαν DPO ή σαν Chief Privacy Officer. Συνήθως όμως απλά από όλους όσους δουλεύουν λένε θα γίνεις εσύ ο DPO εδώ, θα βάλεις την υπογραφή σου και είμαστε OK. Μόνο 25% των καταναλωτών δηλώνει ότι πιστεύει πως οι εταιρείες διαχειρίζονται τα προσωπικά δεδομένα με υπευθυνότητα. Αυτό νομίζω το έχει ξαναπεί, αλλά είναι σε άλλη έρευνα. 65% των οργανισμών δηλώνουν πως δημιούργησαν και ανέθεσαν το ρόλο του υπεύθυνου προστασίας της ειδικότητας. Το είπαμε. 44% των οργανισμών επενδύουν στην ενίσχυση της διαφάνειας του τρόπου ανάλυσης και αποδίκευσης των προσωπικών δεδομένων. Αυτό έτσι το 44% προκύπτει γιατί η διαφάνεια και γενικά το να είσαι comply στα privacy και στο security μπαίνει bonus πλέον σε μια εταιρεία. Δηλαδή φροντίζει άλλος να το κάνει και να το βάζει σε σφραγίδα ότι έχω περάσει από security και privacy compliance, μπορείς να μην πιστευτείς, δημιουργεί έτσι ένα trust πιο έντονο και σιγά σιγά μπαίνει στην κουλτούρα διάφορων οργανισμών να κάνουν τέτοιες κινήσεις ώστε να έχουν ενισχυμένη την διαφάνεια για να καλύπτουν τα privacy, να το παίζουν λίγο σε διαφήμιση ότι εμείς κάνουμε αυτά που είναι να κάνουμε. Ίσως μπαίνουν και σε κάποιο ερευνητικό και ταυτόχρονα λένε ευκαιρία να δούμε λίγο για τα προσωπικά μας δεδομένα, πώς τα διαχειριζόμαστε και όλα τα υπόλοιπα. Έχει ακόμα. Μπορώ να σταματήσω εδώ ίσως. Ωραία, οπότε μπορώ να σταματήσω εδώ πέρα. Έτσι, ξέρω ότι είναι θεωρητικά, ξέρω ότι είναι κουβεντούλα περισσότερο και να δούμε στατιστικά κλπ. Έτσι, όλο αυτό όμως μας βάζει λίγο στο πλαίσιο το οποίο βρισκόμαστε σήμερα και λίγο αποκτούμε έτσι μια αντίληψη για το τι συμβαίνει κατά ποσοστά, δηλαδή τι ανησυχία υπάρχει, ώστε μετά να έρθουμε στα υπόλοιπα μαθήματα που είναι λίγο πιο πρακτικά, να δούμε την ανάλυση όλων αυτών των σπαρτιών, των ρίσκων και όλα αυτά. Κάποια ερώτηση έως τώρα, έτσι? Νομίζω μπορώ να σταματήσω εδώ πέρα και να συνεχίσουμε την Παρασκευή το υπόλοιπο. Οπότε, μπορώ να σας αφήσω εδώ πέρα. Καλό απόγευμα να έχετε και τα λέμε την Παρασκευή. Θα βγάλω ανακοίνωση για τις εργασίες, το πιο πιθανό ή σήμερα ή αύριο για τα πρακτικά ζητήματα. Ναι, πες. Ίσως παλιότερο. Ναι, δεν χρειάζεται να ξαναδώσετε την εργασία. Είχατε δώσει όλα τα παραδοτέα. Κάποιοι είπαν ότι θέλουν να ξαναδώσουν για να την κάνουν καλύτερη. Αλλά από άλλες επίκες είναι εντάξει. Δεν χρειάζεται. Πάμε με το βαρκτό. Ναι. Το ρώτησα δηλαδή. Λένε θα προσμετρηθεί κανονικά. Δεν χρειάζεται να τις ξανακαταχωρήσουν αυτοί που έδωσαν τις εργασίες. Άμα έγινε κανονικά η διαδικασία δηλαδή. Εντάξει, δεν ήθελα απλά να την ευχαριστήσω. Ευχαριστώ.